Γεια σας, είμαι ο Ισάκ και οι φίλοι με φωνάζουν Σάκη. Σήμερα θα μιλήσουμε για μια εκπομπή του Σταύρου Θεοδωράκη, τους πρωταγωνιστές. Το ξέρω ότι πολλοί από εσάς δεν το συμπαθείτε, αλλά σε αυτή την εκπομπή, σε αυτό το επεισόδιο που λέγεται Ψυχώσεις από το σκοτάδι στο φως, έχει κάνει μια πάρα πολύ καλή δουλειά. Έχει φωνάξει μερικά άτομα, 4 άτομα, 3 που έχουν διπολική διαταραχή όπως εγώ και ένα που έχει σχιζοφρενία, και έχουν ανοίξει την καρδιά τους και λένε πολλά πράγματα. Την πρώτη φορά που το είδα αυτό το βίντεο, είδα πόσα πράγματα δεν είχα πει εγώ στο πρώτο μου βίντεο που είχα ανεβάσει για τη διπολική διαταραχή, διπολικός εγώ, και τώρα είναι μια καλή ευκαιρία να τα πω. Κατά τη διάρκεια, όπως θα βλέπουμε την εκπομπή, θα ανοίγω και εγώ την καρδιά μου και θα λέω και εγώ τις δικές μου αλήθειες. Θα προσπαθήσω να είμαι όσο πιο ειλικρινής και να αποκαλύψω όσα πιο πολλά πράγματα μπορώ για το τι πέρασα και εγώ και τι περνάω. Θα είναι δύσκολο, αλλά θέλω να τα πω γιατί θέλω να καταλάβει ο κόσμος ότι η διπολική διαταραχή παλεύεται, αλλά είναι και δύσκολο ταυτόχρονα, και ότι θέλει πάρα πολύ δουλειά για να μπορέσεις να το παλέψεις, για να μπορέσεις να ζήσεις με αυτό, γιατί είναι αδύνατο. Θα το δείτε ότι είναι αδύνατο, το έχω πει 100 φορές και πολλοί μου στέλνουν στα σχόλια ότι δεν είναι αδύνατο, ότι θεραπεύεται. Δεν θεραπεύεται, το λέει και ένας ψυχίατρος μεγάλος ειδικός, θα το δείτε σε λίγο. Και αυτά θα προσπαθήσω να πω και εγώ για μένα, όσα πιο πολλά μπορώ να αποκαλύψω για αυτή την ασθένεια που βιώνω. Θα μπορούσατε να το πείτε διπολικός εγώ νούμερο 2, αλλά δεν είναι, γιατί θα φτιάξω εγώ άλλο βίντεο μετά για το διπολικός εγώ νούμερο 2. Αυτό είναι σαν 1,5 φανταστείτε. Και ξεκινώντας τώρα θα δούμε τους ανθρώπους που είναι καλεσμένους να μιλάνε για λίγο, και μετά θα ξεκινήσει ο καθένας να μιλάει, και όσο εγώ ακούω κάτι που το έχω βιώσει εγώ ή το έχω ζήσει εγώ ή το έχω παλέψει και εγώ, θα το πω, θα το αναλύσω. Μείνετε μαζί μου, θα είναι ένα πολύ ενδιαφέρον βίντεο. Λοιπόν, ξεκινάμε. Και διαταραχή. Όπως ξύπνησα ένα πρωί, είπα τώρα γιατί ξύπνησα. Κάπου είπα αυτό δεν είναι δική μου σκέψη. Η πρώτη εκδήλωση της νόσου είναι στη δεκαετία των 20 χρονών, 20 με 30. Μου μπήκε μια ιδέα ότι η διπολική διαταραχή δεν υπάρχει και είναι μια απάτη των ψυχολόγων. Και ήταν τότε που είχα το πιο δυνατό μανιακό επεισόδιο. Τώρα βλέπουμε να μιλάνε για λίγο, μετά θα τα αναλύσουμε πιο αναλυτικά, θα τα πούμε πιο καλά. Είδα απέναντι την οικοδομή και έβλεπα μαϊμούδες. Αυτός είναι που έχει τη σχιζοφρένεια. Δεν έχει διπολική διαταραχή. Να βουτάνε ελεύθερες θάλασσα. Είχα την αίσθηση μέχρι και ότι η λαμπτήρα είχε κάμερα. Παρανοητή σχιζοφρένεια. Για μένα ήταν όλα αλήθεια. Δεν υπάρχουν δημόσιες δομές που να μπορεί να τύχει κανείς ψυχοθεραπείας. Αυτό γίνεται μόνο ιδιωτικά. Είναι 25 χρονών, είναι καλοκαίρι, έχουμε κανονίσει με φίλους να πάμε για μπάνιο. Δεν προμηνύει τίποτα απολύτως στην εξέλιξη που θα ακολουθούσε. Έχουμε πάει και λιαζόμαστε σαν τα παραδείσια πουλιά, απολαμβάνουμε τον ήλιο, τη θάλασσα, ξέρεις, γέλια, συζητήσεις. Είναι ένα πολύ χαλαρό κλίμα και θα μπορούσε να ήταν ένα από τα ωραιότερα μπάνια της ζωής μου. Και σε κάποια στιγμή, ενώ είμαστε όλοι στο χαχαχά και μπουκουκού, ξαφνικά βλέπω 2 φίλες μου οι οποίες ήταν παράμερα και συζητούσαν, και μου μπήκε η ιδέα ότι κάτι λένε για μένα με αρνητικό πρόσωπο. Πετάγομαι πάνω, εκρήγνημαι, αρχίζω και τις βρίζω με τρομερές λέξεις. Όλοι μένουν άναυδοι από αυτή την έκρηξη, την ξαφνική έκρηξη. Προσπαθούν να με ηρεμήσουν. Λοιπόν, θέλω να πω εδώ ότι τέτοιες εκρήξεις είχα εγώ πάρα πολλές στο μαγαζί με τον πατέρα. Εκεί στα καλά καθούμενα νευρίαζα και ήμουνα έτοιμος να τα σπάσω όλα. Μια φορά κιόλας είχα τσακωθεί με τον πατέρα μου, γιατί και ο πατέρας μου είχε διπολική διαταραχή, θα τα πούμε πιο μετά αυτά. Και είχα σπάσει όλα τα έπιπλα που είχαμε φτιάξει μέσα στο μαγαζί για τους πελάτες. Τα είχα κάνει ρημαδίο, τα είχα σπάσει όλα. Πήγε ο πατέρας μου να με αρπάξει, ήταν ένας εκεί πελάτης, τον άρπαξε τον πατέρα μου και του είπε: σταμάτα, είστε μια οικογένεια, μην τα κάνετε αυτά. Μετά ηρέμησα εγώ, είδα ότι το πατέρας μου πήγε να με χτυπήσει, σηκώθηκα και έφυγα από το μαγαζί εκείνη την ημέρα. Τέτοια ξεσπάσματα είχα. Αυτό ήταν ένα από τα πιο δυνατά συμπάμια. Αυτό με εξαγριώνει ακόμα περισσότερο και τους παίρνει όλους συμπάλια. Τους λέω απίστευτα πράγματα και σε μια παντελή άρση αναστολών, σαν να μην υπήρχε κανένας, βγάζω το μαγιό, πέφτω με το κεφάλι στη θάλασσα και πηγαίνω σε ένα διπλανό κοντινό σπίτι, ανεβαίνω πάνω στο χώρο της πισίνας και εν εξάλλου καταστάση σπάζω οτιδήποτε βρω μπροστά μου. Πετάω τις ξαπλώστρες με
μέσα στην πισίνα. Η ένταση κορυφώνεται λεπτό το λεπτό, με αποτέλεσμα κάποια στιγμή να έχω και οργή και πόνο για την ξενιασιά της κλεμμένης παιδικής μου ηλικίας. Καταραίω και μπορούν και με πλησιάζουν οι φίλοι μου και με οδηγούν στο σπίτι. Και πρόσεξε, Σταύρο, αυτή η δραματική για μένα στιγμή, αυτό το μανιακό επεισόδιο, ήταν η σωτηρία μου. Ήταν αυτό που με οδήγησε στο ψυχίατρο. Καλησπέρα. Αυτό το μανιακό επεισόδιο που είπε, εγώ το έπαθα μανιοκαταστρεπτικό επεισόδιο. Το είχα πει και στο προηγούμενο βίντεο. Δεν είναι ξέσπασμα έτσι ακριβώς όπως το λέει, που σπάσει πράγματα και τέτοια. Έκλαιγα χωρίς λόγο, έβγαινα στον δρόμο, έσχιζα τα ρούχα μου, περπατούσα και έκλαιγα. Χτύπαγα το κεφάλι μου στον τοίχο, όποτε μίλαγα στο τηλέφωνο με κάποιον έκλαιγα. Ήταν μανιοκαταστρεπτικό επεισόδιο εμένα που με έκανε να πάω στο ψυχίατρο. Καλησπέρα. Ένας φίλος πριν χρόνια μου είπε συνωμοτικά: έχω ραντεβού με τον Τσε στην πλατεία Αμερικής. Γέλασα. Την επομένη μου είπε: κάποιοι προσπαθούν να με δηλητηριάσουν. Ο φίλος μου διαγνώστηκε με σχιζοφρένεια. Έπεσε στα ψυχοφάρμακα, ψιθύριζαν όταν περνούσε. Το στίγμα φόλιασε στο κεφάλι του. Για πόσο ακόμη θα παίρνουν αυτά τα κολοφάρμακα, άρχισε να ρωτάει. Απόψε οι πρωταγωνιστές θα παραμερίσουν φοβίες και στερεότυπα και θα μιλήσουν καθαρά για τις ψυχώσεις που προτιμούν τους νέους. Διευθυντής της ψυχιατρικής κλινικής του Πανεπιστημίου Αθηνών στο Ελληνικό Νοσοκομείο. Τι κάνει έναν 25χρονο να ακούει φωνές? Παρά την πρόοδο της επιστήμης, δεν γνωρίζουμε ακριβώς με ποιο μηχανισμό. Είναι το οικογενειακό περιβάλλον? Σε πολύ μεγάλο βαθμό η οικογένεια από τη γενετική παρακαταθήκη. Επομένως, αν ξέρουμε έναν παράγοντα κινδύνου πολύ σοβαρό, το σοβαρότερο ίσως είναι όντως η κληρονομικότητα. Μιλάμε για τις βαριές ψυχικές αρρώστιες. Κληρονομικότητα. Εγώ το κληρονόμησα από τον πατέρα μου που είχε διπολική διαταραχή. Και ήταν και αυτός ο λόγος που ο πατέρας μου στο τέλος έλειωνε σιγά σιγά. Γιατί η διπολική διαταραχή κάνει τον άνθρωπο, άμα δεν πάρει ψυχοφάρμακα, δεν πάει σε ψυχίατρο, δεν γυμνάζεται κτλ., σωματοποιείται και κάνει ασθένειες πολλές. Εγώ, ας πούμε, λόγω της διπολικής διαταραχής έχω πάθει γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση, διαβήτη τύπου 2, παγκρεατίτιδα και γενικά έχω πολλές ασθένειες που λόγω του άγχους που προκαλεί διπολική διαταραχή δημιουργούνται αυτές οι ασθένειες, δηλαδή γίνονται ψυχοσωματικά. Που ο κόσμος ξέρει σαν σχιζοφρένεια, σαν διπολική συναισθηματική διαταραχή. Υπάρχει μια γενετική, είναι βέβαιο. Αυτούς που ο κόσμος κάποτε έλεγε τρελούς. Βεβαίως. Είναι περιπτώσεις που τα νέα παιδιά ακούνε φωνές, αναπτύσσουν παράξενες πεποιθήσεις ότι διώκονται. Όλα αυτά, όλες αυτές οι εμπειρίες μπαίνουν κάτω από την μεγάλη ομπρέλα. Εγώ δεν είχα ποτέ παρεσίσεις. Υπάρχει διπολική διαταραχή που είναι πιο βαριά, που σχεδόν μοιάζει με τη σχιζοφρένεια, εκτός από ότι όχι, δεν αλλάζει διαθέσεις, αλλά στον τομέα ότι βλέπεις παρεσίσεις, στη διπολική διαταραχή βλέπεις. Άμα δεν πας για καιρό σε ψυχίατρο και δεν πάρεις φάρμακα, αυτό αυξάνεται και αρχίζει και έχει παρεστής. Αλλά ότι κάποιος με κυνηγάει το είχα. Δηλαδή, κοιμόμουν το βράδυ και νόμιζα ότι είναι κάποιος μέσα στο σπίτι και φώναζα: είναι κανείς εκεί, είναι κανείς εκεί, ενώ δεν ήταν κανένας εκεί. Το πάθαινα συνέχεια αυτό. Κάθε βράδυ που κοιμόμουν φώναζα: είναι κανείς εκεί, είναι κανείς εκεί. Νόμιζα ότι κάποιος με κυνηγάει. Κάποιος με παρακολουθεί ή είναι κάποιος στο σπίτι. Των ψυχοσικών διαταραχών. Που πλέον όλες αυτές οι διαταραχές αντιμετωπίζονται. Βεβαίως. Και όσο περνάει ο καιρός και όλο και καλύτερα, θα έλεγε κανένα. Μπορούμε να μιλάμε για ιασί? Όχι. Δεν εξαλείφουμε την αρρώστια. Είμαστε σε πολύ καλύτερη θέση από. Το ακούσατε τι. Δεν εξαλείφουν. Απλά είμαστε σε μια πολύ καλύτερη θέση να τα αντιμετωπίζουμε. Δηλαδή, μου στέλνετε στα σχόλια και πολύ γνωστοί μου και τέτοια, έλα όλα στο μυαλό σου. Όλα στο μυαλό μου είναι, δεν το ξέρω. Στο μυαλό μου έχει πρόβλημα. Έχουν εμπλεχτεί εδώ πέρα αυτά. Δεν ξέρω τι έχει εκεί μέσα το μυαλό και μου έχει δημιουργήσει αυτή την αρρώστια και δεν αντιμετωπίζεται. Δηλαδή είναι σαν κάτι σαν το Alzheimer. Αν μου πας Alzheimer δεν αντιμετωπίζεται. Το παθαίνεις και τέλος. Έτσι είναι και η διπολική διαταραχή. Άμα το πάθεις, το έχεις για πάντα. Δηλαδή, εγώ τα φάρμακα για τη διπολική διαταραχή θα τα παίρνω για πάντα και θα είμαι διπολικό για πάντα. Και το τέρας της υποτροπίασης και το μανιοκαταστρεπτικό επεισόδιο που είχα περάσει πριν χρόνια, το πέρασα μια φορά, είναι πάντα στη γωνία. Και πάντα πρέπει να το έχω υπόψη.
όχι. Γι' αυτό μην μου λέτε εμένα θεραπεύεται και όλα είναι στο μυαλό σου και θα γίνεις καλό και τέτοια. Όχι. Η σοβαρή αντιμετώπιση είναι να ξέρω ότι το έχω και να μην φοβηθώ και να έχω τη δύναμη και την καθαρή σκέψη όταν το πάσω να το παλέψω. Αυτή είναι η μόνη λύση. Ότι ήμασταν πριν από μερικά χρόνια. Τα φάρμακά μας καλυτερεύουν συνεχώς, έχουν λιγότερες παρενέργειες. Οι υποδομές που έχουμε πια να υποστηρίξουμε τους ανθρώπους αυτούς είναι όλο και καλύτερες και πιο προσαρμοσμένες στις δικές τους ανάγκες. Και στο Μέτσοβο, το λέω τυχαία. Δηλαδή, εντάξει, όταν είναι κάποιος εδώ δίπλα από το γεννήτιο, θα έρθει να δει τους γιατρούς του. Όταν είναι ένα παιδί ή μια κοπέλα στο Μέτσοβο. Μια πολύ καλή τελευταία εξέλιξη είναι η ίδρυση και η λειτουργία των μονάδων έγκαιρης παρέμβασης στην ψύχωση στην Ελλάδα. Ακολουθώντας τη διεθνή πρακτική, είναι υπηρεσίες, πολύπλευρες υπηρεσίες που απαρτιώνονται από ψυχιάτρους, κοινωνικούς λειτουργούς, ψυχολόγους, εργοθεραπευτές, οι οποίοι έχουν ένα και μόνο ένα σκοπό: να υποστηρίξουν νέα παιδιά και τις οικογένειές τους όταν αρχίζουν τα προβλήματα αυτά στην μετεφηβική ηλικία. Στο Μέτσοβο, λοιπόν, δεν είναι στο Μέτσοβο κάποια τέτοια μονάδα, αλλά λίγο πιο πέρα, στα Γιάννενα, υπάρχει μια εξαιρετική τέτοια μονάδα, για παράδειγμα. Πριν από εκείνη την καλοκαιρινή μέρα, δεν είχες κανένα επεισόδιο? Κανένα επεισόδιο. Ένα χρόνο όμως πριν άρχισα να νιώθω άσχημα χωρίς κανένα λόγο. Όταν λες άσχημα? Άσχημη ψυχολογική διάθεση. Άγχος, πώς να σου πω, άσχημα. Νιώθω άσχημα σαν λύπη, σαν θλίψη. Αυτό που λέει, εγώ το είχα πάθει 16, 17, 18 χρονών. Εκεί με τον bullying και από το σχολείο, γιατί μόλις είχα έρθει από την Κωνσταντινούπολη και με τους γονείς μου να έχουν προβλήματα οικονομικά και τα δικά τους εκεί πέρα, με χτύπησε και μου δημιουργήθηκε αυτό που λέει αυτή η κυρία. Μια μελαγχολία, δηλαδή δεν σκεφτόμουν όπως όταν είχα πάει στο μανιακό επεισόδιο να κάνω κακό στον εαυτό μου, αλλά ήταν εκείνη η αίσθηση, αυτή η αίσθηση της απεσιοδοξίας. Δηλαδή απλά κλεινόμουν μέσα στο σπίτι και έβλεπα ταινίες. Μόνο αυτό. Δεν έβγαινα έξω, δεν μιλούσα με κανένα. Τότε θυμάμαι. Για πάμε. Ενώ δεν υπήρχε λόγος να νιώθω έτσι. Και κάθε μέρα αυτό χειροτέρευε. Από ένα σημείο και μετά τα συμπτώματα άρχισαν να εντείνονται. Είχα πρωινή υπνηλία, έντονη κατάθλιψη, είχα έλλειψη συγκέντρωσης στα μαθήματα στο πανεπιστήμιο. Εγώ δεν ήμουν καθόλου καλός μαθητής, λόγω της διπολικής διαταραχής. Δεν μπορούσα να συγκεντρωθώ, να θυμάμαι αυτά που μου λέγανε οι καθηγητές. Ακόμα δεν μπορώ να γράψω καλά ελληνικά. Ακόμα έχω πρόβλημα με αυτό. Για πάμε παρακάτω και όταν δω κάτι θα σου λέω. Σιγά προσθέθηκαν παραλυρητικές σκέψεις. Δηλαδή? Σκέψεις ότι με καταδιώκουν, ότι με παρακολουθούν στο δρόμο, ότι έχουν βάλει κοριού στα τηλέφωνά μου στο σπίτι. Είχα την αίσθηση μέχρι και ότι η λαμπτήρα είχε κάμερα. Καταλάβαινα βέβαια από την άλλη πλευρά ότι όλο αυτό δεν ήταν αληθές. Παρ' όλα αυτά, την άλλη στιγμή οι σκέψεις αυτές επανερχόντουσαν με την ίδια ένταση και ακόμα μεγαλύτερη. Ήταν μια συνεχή μάχη ανάμεσα στη λογική και στο παράλογο. Παρέπεα μεταξύ λογικής και παραλόγου. Και είχα την αίσθηση ότι αυτό θεμελιώδης εαυτός μου καταραίει. Αλλά στο ψυχίατρο δεν πήγαινες? Στο ψυχίατρο δεν πήγαινα, και αυτό γιατί είχα τρομερά έντονη δυσπιστία και μία άρνηση και μία απαξίωση, θα έλεγα, για το πιάτο. Το περιβάλλον σου? Το περιβάλλον μου. Εκείνη τη στιγμή που είχα πάθει όταν ήμουν πιτσιρικάς, αυτή τη μελαγχολία, τη στεναχώρια και τέτοια, ούτε καν ήξερα τι είναι ψυχίατρος εγώ και ούτε καν υπήρχε στο λεξιλόγιό μας. Δηλαδή δεν υπήρχε καν η επιλογή ψυχίατρου, να φανταστείτε. Τόσο η Άσον όσο και η Σοφία, τα αδέρφια μου, είχαν καταλάβει ότι κάτι έτρεχε μαζί μου και μου είπαν: Ράνια, ξέρεις ότι κάτι κάπου δεν τα λέει σωστά και πρέπει να επισκεφτείς κάποιον ειδικό. Το οποίο βέβαια αρνιόμουν, αλλά το μανιακό επεισόδιο ήρθε ως απομηχανής Θεός για να με οδηγήσουν στο κατόφλι του ψυχιάτρου. Έξω από το σπίτι. Και εγώ όταν έπαθα το μανιοκαταθλιπτικό επεισόδιο, τότε πήγα στο ψυχίατρο. Δηλαδή όλα αυτά τις στεναχώριες τόσα χρόνια που τα είχα μέσα μου που δεν πήγα στο ψυχίατρο, μου δημιούργησα το μανιοκαταθλιπτικό επεισόδιο, κορυφή, και
Και τελικά, όπως και αυτή η κυρία, πήγα και εγώ στο πτυχίο. Άμα δεν είχα πάθει μανιοκαταστροφικό επεισόδιο, δεν θα πήγαινα. Ο κόσμος. Έξω από το σπίτι. Ήσουν τρελή. Ήμουν τρελή, αλλά μπορώ να σου πω ότι τρελή ήμουν και για τον ίδιο μου τον εαυτό. Ο αυτοστιγματισμός δηλαδή ήταν το βασικό εμπόδιο για μένα. Δεν ήταν τόσο hot. Και για μένα ήμουν τρελή, Σταύρο. Και από εκεί ξεκινάνε όλα. Δεν ήθελες να παραδεχθείς ότι υπάρχει μια αρρώστια. Ναι, ακριβώς. Αντιστεκόμουν. Βέβαια θα μου πεις, δεν είναι καταρρυκτικό το να ξέρεις ότι ο κόσμος σε λέει τρελή? Βεβαίως και. Θέλω όμως να σε πάω λίγο πιο πίσω για να σου εξηγήσω πώς. Και εγώ το μανιοκαταστροφικό επεισόδιο το είχα ένα μήνα και αρνιόμουν ψυχιατρική βοήθεια σε 15 μέρες. Αλλά στο τέλος είπα εγώ μόνος μου, χωρίς να μου πει κανένας, και αυτό είναι σημαντικό, ότι θέλω βοήθεια. Και εκεί πέρα όλοι κινητοποιήθηκαν, τα πρόσωπα μου τα αγαπημένα, μου βλέπει ψυχίατρο. Αυτοστιγματίστηκα. Είμαι 4 χρονών το 1970 και η μητέρα μου κατά τη διάρκεια επιλοχείου καταθλίψεως αποπειράται να αυτοκτονήσει. Είμαι μπροστά όταν έρχεται το ασθενοφόρο να την πάρει για να της κάνουν πλήση στο μάχου. Για μένα ήταν μια τραυματική και εξακολουθεί και είναι τραυματική εμπειρία. Τα τραύματα, λέει, δεν πεθαίνουν ποτέ. Το θέμα είναι να μην είναι σε πρώτο επίπεδο, να είναι πληγές πίσω. Σωστά, έχεις δίκιο. Και από ένα σημείο και μετά το σπίτι μας έκλεισε, οι πόρτες κλείσανε των άλλων ανθρώπων. Η μητέρα μου τη συνόδευε το κοινωνικό στίγμα, τρελή, ενώ είχε υπάρξει και τη θυμόμουν σε ένα κορίτσι πολύ όμορφο, κοινωνικό, κοσμικό, και όλα αυτά άλλαξαν άρτη. Λόγω της απόπειρας αυτοκτονίας θεωρούσαν τρελή. Εμένα η διπολική μου διαταραχή έφτασε στο πικ και έφτασε στο μανιοκαταστροφικό επεισόδιο λόγω αυτού που πέρναγα με τον πατέρα. Ο πατέρας μου είχε διπολική διαταραχή, αλλά δεν το καταλάβαινε. Του το λέγαμε ότι πρέπει να πάει σε ψυχιατρό, του το έλεγα εγώ, και έλεγε δεν είναι ψυχιατρικά τα προβλήματα, είναι οικονομικά, δεν έχουμε δουλειά και τέτοια. Ενώ ήταν η διπολική διαταραχή που δεν μπορούσε να σκεφτεί καθαρά και να αντιμετωπίσει αυτά τα προβλήματα που δημιουργούνταν. Δηλαδή, η αδερφή μου έχει διαλογικό πρόβλημα και παλιά συνέχεια πηγαίναμε στο νοσοκομείο γιατί είχε πόνους. Έχει μια σοβαρή αρρώστια, το σύνδρομο Γούλια. Και όποτε πήγαινε στο νοσοκομείο η αδερφή μου, ο πατέρας μου έπεφτε για ύπνο. Ούτε νοσοκομείο πήγαινε, ούτε στεναχωριόταν τόσο πολύ που έπεφτε για ύπνο. Ερχόταν χρέος από το ΤΕΒΕ τότε και πρέπει να το πληρώσει, αλλιώς θα πας φυλακή και τέτοια. Έπεφτε για ύπνο. Εγώ πήγαινα στα νοσοκομεία, εγώ πήγαινα για το ΤΕΒΕ, έτρεχα να μην πάει φυλακή. Στους πελάτες να μιλήσει δεν μπορούσε, μίλαγε με νεύρα, μίλαγα εγώ στους πελάτες. Στο τηλέφωνο δεν μπορούσε να κλείσει τις δουλειές. Δηλαδή, να φανταστείτε, ήμασταν σε τόσο τραγική κατάσταση που δεν είχαμε ούτε καν τουαλέτα στο μαγαζί. Και μπορείτε να φανταστείτε εσείς με το μυαλό σας τι κάναμε όταν μας ερχόταν να πάμε τουαλέτα. Διάφορες εφάνταστες λύσεις εκεί πέρα. Δηλαδή, ήταν με τον πατέρα μου, δεν έκανε μπάνιο ποτέ, δεν πλενόταν ποτέ. Ό,τι του έλεγε πάντα απαντούσε αρνητικά. Και είχε κάποτε εξάψεις και έπιανε τα πράγματα στη δουλειά που υπήρχαν παραγγελίες και τα τελείωνε σε μια εβδομάδα μέσα όλες τις παραγγελίες. Αυτό γινόταν πολύ σπάνια. Δηλαδή, δούλευε ένα μήνα και 6 μήνες κατατονία. Έπεφτε για ύπνο. Έλεγε βλέπω παράξενα όνειρα, μου έλεγε. Και όταν αυτά τα λέει ο διπολικός με έναν άλλον διπολικό, χειροτερεύει ο ένας στον άλλον. Καταλάβατε. Τον έβλεπα τον πατέρα μου έτσι, χειροτερεύε και εμένα τη διπολική μου διαταραχή. Δηλαδή, ήταν ένα φαύλος κύκλος αυτό. Καταλάβατε. Ήταν φαύλος κύκλος. Ο ένας τροφοδοτούσε την διπολική διαταραχή του άλλου. Και συνέχεια γινόταν ένας κύκλος μέχρι που θα τυλάξαμε όλα. Κλείσαμε το μαγαζί, έπασα μανιακό επεισόδιο, πήγα ψυχίατρο. Ήρθε ο πατέρας μου και από αυτή την αρρώστια τη διπολική σωματοποιήθηκε, έπασε πολλά σωματικά προβλήματα και τελικά απεβίωσε. Δηλαδή έχει σημασία πάρα πολύ και το περιβάλλον. Είναι γενετικό, αλλά έχει σημασία και το περιβάλλον γύρω. Θα τα πούμε στη συνέχεια, θα τα πούνε νομίζω. Θα πούνε και άλλοι για αυτά τα πράγματα και θα τα αναλύσουν πιο καλά. Ακριβώς. Και να σκεφτούμε ότι εκείνα τα χρόνια ήταν τα πέτρινα χρόνια της ψυχιατρικής. Πολλές νόσοι ήταν χαρτογράφητα νερά. Η θεραπεία πάλι φαρμακευτική αγωγή είχε σαν αποτέλεσμα. Ήταν ισοπεδωτική και είχε τους ανθρώπους να υπολειτουργούν. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα από πολύ νωρίς να πέσουν βάρη και υποχρεώσεις στους ώμους μου
μου που δεν αρμόζαν για την ηλικία μου. Ξαφνικά έπρεπε να είμαι όριμη, ξαφνικά έπρεπε να είμαι προστάτης των αδερφών μου μαζί με τον πατέρα μου, σαν μεγαλύτερη. Κλείσαν λοιπόν οι πόρτες. Κλείσαν οι πόρτες των άλλων, αλλά έκλεισε και το δικό μας σπίτι. Απομονώθηκες στον εαυτό σου. Ακριβώς. Εγώ έγινα ένα κλειστό παιδί με καταφυγή στις μουσικές και στα βιβλία. Όταν λες μουσικές και βιβλία. Ροκ και κλασική. Ροκ και κλασική. Ναι. Και βιβλία. Και βιβλία από Ντοστογιέφσκι ξεκινήσαμε και μετά πέρασα σε ψυχολογία και σε φιλοσοφία. Όσο και αν φαίνεται περίεργο. Από παιδί. Προσπαθούσα να καταλάβω τι συμβαίνει τελικά με μένα. Και έπρεπε να γίνω ανθεκτική και δυνατή. Και βέβαια με υπερβολικό εγωισμό. Πώς αλλιώς άλλωστε επιβιώνει χωρίς εγωισμό. Μετά το μανιακό επεισόδιο, πότε επανήλθες, πότε πιστεύεις ότι, τι να πω, ίσιωσες? Στην αρχή δεν συνεργαζόμουν, όπως σου είπα, με τον ψυχίατρο. Για μένα ήταν κάτι σαν μεταξύ Δρακουμέλ και εγώ τα στρουμφάκια. Ούτε επικοινωνούσα τις σκέψεις μου, αλλά ούτε και τα συναισθήματά μου. Με τα φάρμακα κατέστηλαν τη μανία βέβαια, αλλά το θέμα είναι ότι δεν αντιμετωπίστηκε εγκαίρως η κατάθλιψη. Προσπαθούσα να βρω στην ελληνική βιβλιογραφία τι εστί διπολική διαταραχή, συναισθηματική διαταραχή. Δεν έβρισκα τίποτα, ώσπου μετά από 5 χρόνια πέφτει τυχαία. Συγγνώμη, να βγει ο σκύλος μου. Στην αντίληψή μου ένα ξενόγλωσσο δημοσίευμα σε σχέση με την μανιοκατάθλιψη. Βλέπω τα συμπτώματα λοιπόν, βλέπω συμπτώματα που είχα τόσο της μανίας όσο και της κατάθλιψης και λέω όπα, δεν είμαι τρελή, είμαι ασθενής. Και από εκεί και πέρα είναι η αρχή θυσίας. Ευχαριστώ και για το γεγονός ότι μπήκε στη διαδικασία να... Αυτό που είπε ότι είδε τα συμπτώματα και κατάλαβε ότι είναι άρρωστο, το έπαθα και εγώ όταν πήγα στον ψυχίατρο και μου είπε πασαίνεις αυτό, μια δουλεύεις, μια δεν δουλεύεις, μια δουλεύεις 12 ώρες την ημέρα και μια κοιμάσαι και μια έχεις όρεξη και νομίζω ότι είσαι ο καλύτερος του κόσμου και θα τα κατακτήσεις όλα και μια λες δεν υπάρχει ελπίδα. Του λέω ναι. Και το βράδυ δεν μπορεί να κοιμηθεί γιατί σκέφτεσαι 1000 πράγματα. Ναι, μου λέει σκέφτεσαι χιλιάδες πράγματα στο μυαλό συνέχεια. Και μου έκανε και άλλες ερωτήσεις πιο προσωπικές και κατάλαβε ότι έχω διπολική διαταραχή. Και τότε εγώ κατάλαβα ότι δεν είμαι τρελός, είμαι ασθενής. Όπως το είπε η κυρία. Μου πάρει συνέντευξη. Αυτό με ψηλώνει. Θα βοηθήσει. Ναι, και την αυτοπεποίθησή μου, αλλά ελπίζω να αποτελέσει οδηγό επιβίωσης για κάποιους άλλους. Και να μην ξεχνάμε ότι η ελευθερία είναι να εκθέτεις τον εαυτό σου και ό,τι σε κάνει να ντρέψεις. Αυτό κάνω κι εγώ. Γιατί λέτε συνέχεια τον όρο παιδιά? Αφορά είναι νέοι. Η πρώτη εκδήλωση της νόσου είναι στη δεκαετία των 20 χρονών, 20 με 30. Α, εκεί γίνεται. 18, 20, 25 χρονών συνήθως όταν Σας είπα, τότε ξεκίνησε και εμένα η σταλαχώρια αυτή με θα έρθει το πρώτο επεισόδιο. Και αυτή η κοπέλα στα 13 της είναι όπως όλες οι κοπέλες στα 13 τους. Έτσι δεν είναι? Τα παιδιά που αργότερα στη ζωή τους, στα 20 τους, στα 25 τους, θα εκδηλώσουν το πρώτο επεισόδιο ψύχωσης, σαν να φαίνεται ότι έχουν μερικά νευροαναπτυξιακά εντυπώματα, όπως λένε. Σαν να φαίνεται ότι στατιστικά υστερούν λίγο στις σχολικές τους επιδόσεις, υστερούν στην κοινωνικοποίησή τους με άλλα παιδιά της ηλικίας. Απομονώνονται δηλαδή. Είναι λίγο πιο απομονωμένα και στατιστικά πάντα σαν να έχουν μια δυσκολία στην επεξεργασία των λεπτών κινήσεων. Αυτός ο άνθρωπος. Ακριβώς αυτό το πράγμα. Ακριβώς. Όταν ήμουν στο σχολείο ήμουν απομονωμένος, δεν ήμουν καλός στα μαθήματα. Λεπτές κινήσεις, ούτε καν ξέρω. Στο μαγαζί έχω πάσει 1000 ατυχήματα. Μου είχε καρφωθεί εδώ πέρα ένα μαχαίρι και έκανα γράμματα. Εδώ πέρα του είχε κοπεί ο τένοντας και το έχουν βάλει τιτάνιο. Εδώ πέρα είχα κόψει, μου κρεμόταν το δάχτυλο. Εδώ πέρα έφαγα στην πλάνη το δάχτυλο. Μόλις προχτές εδώ πέρα κάηκα και το πήρα και το μεγάλωσα. Λεπτές κινήσεις δηλαδή, δεν ξέρω τι είναι λεπτές κινήσεις. Πάντα ήμουν τσούμπαλος, πάντα δηλαδή απρόσεκτος, ατσούμπαλος και τάρχινα. Δεν ήμουν καλό μαθητής και όταν ήμουν στο σχολείο ήμουν μόνος μου και λόγω του bullying, αλλά και το bullying και πριν ξεκινήσει το bullying, και ο λόγος που ξεκίνησε το bullying ήταν και αυτός ο λόγος. Ότι με βλέπανε ότι ήμουν συναισθαλμένος και μόνος και στις σκέψεις μου χαμένος στο σχολείο και τέτοια και με είδανε αδύναμο και ξέρετε, πάντα ο αδύναμος συμπληρώνει. Αυτός που είναι ξένος που ήρθε από την πόλη και Τούρκο και τα λοιπά. Άμα δηλαδή ήμουν πιο κοινωνικός, δεν θα γινόταν το bullying, αλλά δεν ήμουν και κοινωνικός από την αρχή, από μικρό παιδί. Και το bullying το χειροτέρεσα. Έγινα εντελώς αντικοινωνικό. Σε φαρμακευτική.
είναι μερικοί φίλοι μου, με βγάλαν από το σπίτι, θυμάμαι, και με βγάλανε πάλι έξω και μετά έγινα σούπερ κοινωνικός. Είχα πολλούς φίλους και τώρα ακόμα έχω πολλούς φίλους. Αλλά στην ηλικία του δημοτικού γυμνασίου ήμουνα εντελώς διαφορετικό άτομο. Όχι, θα μπορούσε αύριο να είναι. Πολύ δύσκολα αυτά που λέω, αλλά πρέπει να τα πω γιατί θέλω να τα πω. Δεν θέλω να τα κρατάω μέσα μου άλλο πια. Εργάτης μου, θα μπορούσε αύριο να είναι στο γραφείο σας σε κάποιο γραμματιακό πόστο? Βεβαίως και γίνεται. Ίσα-ίσα θα έλεγα ότι αυτό είναι και ένα πολύ βασικό δικαίωμα και πολύ σωστό δικαίωμα των ανθρώπων που έχουν περάσει αυτές τις μεγάλες και δύσκολες εμπειρίες. Να έχουν ίσο δικαίωμα στην εργασία. Οι τίτλοι, καλά, είναι πιο παλιοί μάλλον, τώρα έχουμε εξανθρωπιστεί λίγο. Οι τίτλοι «Ο σχιζοφρενής με το πριόνι» ή «Ήταν τρελός ο δολοφόνος». Ναι. Είναι τουλάχιστον ατυχείς αυτές οι εκφράσεις. Είναι πολύ πιο πιθανό ένας ασθενής ωφελούμενος ο οποίος έχει την διάγνωση σχιζοφρένειας, για παράδειγμα, είναι πολύ πιο πιθανό να υποστεί βία ο ίδιος παρά να εκδηλώσει βία σε κάποιον άλλον. Ναι. Αυτοί που έχουν σχιζοφρένεια ή διπολική διαταραχή πιο πολύ τους κάνουν bullying, και εγώ τις άσχημες σκέψεις που είχα και τις αυτοκτονικές τάσεις και να κάνω κακό ήταν όλα στον εαυτό μου. Ποτέ δεν σκέφτηκα να βλάψω κάποιον όταν είχα πάει στο μανιοκαταστατικό επεισόδιο. Όλα ήταν για μένα, δηλαδή για να πάρω ένα μαχαίρι και να το καθώσω. Έκανα δηλαδή, εντάξει τώρα δεν θέλω να επεκταθώ, έκανα όμως πολλές άσχημες σκέψεις. Συνεχίζουμε. Πέρα από τη γενετική προδιάθεση, πέρα από τους αόριστους κοινωνικούς λόγους, υπάρχει κάτι που πυροδοτεί τη σχιζοφρένεια, τη διπολική διαταραχή? Υπάρχει κάτι που είμαστε σίγουροι ότι το πυροδοτεί? Αυτό που πυροδοτεί πολλές φορές είναι ένα πάρα πολύ έντονο στρες. Το στρες από μόνο του. Ακριβώς το στρες. Γιατί εγώ ήμουν κάθομαι μέσα στο άγχος. Με τον πατέρα μου, με τη δουλειά, μην κλείσει το μαγαζί, να πληρώσουμε νίκια, ρεύμα, τέβε και τέτοια. Να στείλω τις παραγγελίες στην ώρα του στον πελάτη, να το αρέσει το έπιπλο που φτιάχνω, να κάνω σωστή κατασκευή, σωστή αναπαλαίωση, σωστή πατίνα, ντεκαπέ, σωστό λούστρο κτλ. Με τον πατέρα μου να είναι όλη την ώρα πάνω από το κεφάλι μου και να μου φωνάζει όχι έτσι, όχι έτσι, όχι έτσι και τέτοια. Αυτό το άγχος το καθημερινό, ότι σήμερα αισθανόμουν όταν πήγαινα δουλειά, δεν αισθανόμουν ότι πήγαινα να δουλέψω. Αισθανόμουν ότι πήγαινα για σε πόλεμο. 10 χρόνια αισθανόμουν όποτε πήγαινα στη δουλειά, αισθανόμουν ότι πήγαινα σε πόλεμο. Πόλεμο ότι σήμερα να μην κλείσει το μαγαζί. Και όλο και κάτι χάλαγε και το φτιάχναμε και οι παραγγελίες μένανε πίσω. Και δεν πληρώναμε νίκια, μαδευόντουσαν τα νίκια. Μόλις παίρναμε λεφτά, το δίναμε κατευθείαν στα νίκια, δεν είχαμε να φάμε. Μετακομίσαμε μετά λόγω αυτών όλων των προβλημάτων που δίνουν στους Κωνσταντινουπολίτες κάτι σπίτια. Μετακομίσαμε εδώ γιατί το μαγαζί δεν πήγαινε άλλο. Εγώ προσπάθησα να μείνω λίγο μόνο του, αλλά δεν τα κατάφερα. Γιατί έπρεπε να πληρώνω και εκείνη νίκη, είχα άλλο άγχος. Ήταν όλα ήταν. Δηλαδή δεν πέρασε. Η μόνη μου χαρά ήταν όταν γυρνούσα από τη δουλειά να βλέπω τους φίλους μου. Γιατί σας λέω, μετά από κάποια ηλικία και μετά από τα 30-25 είχα γίνει πολύ κοινωνικός και είχα αποκτήσει παρέα. Και με βοήθησαν πολύ να παλεύω την ημέρα τη δύσκολη που είχα στη δουλειά. Αλλά και οι φίλοι μέχρι ενός σημείου φτάνουν. Δηλαδή οι δυσκολίες ήταν πιο πολλές από τις χαρές και έφτασα στο τέλος να πάω στο μανιοκαταστατικό επεισόδιο. Δεν αρκεί. Προφανώς δεν αρκεί. Αλλά όπως λέμε προηγουμένως, φέρνει στην επιφάνεια αυτή την προδιάθεση. Εξωγενείς παράγοντες, η πιο γνωστή επίσης είναι η ουσία. Το χόρτο. Βεβαίως, η κάναβη είναι ένας πολύ γνωστός, θα έλεγα ο πιο γνωστός παράγοντας κινδύνου. Εγώ δεν έχω κάνει ποτέ ναρκωτικά. Μόνο μια φορά πριν πάω στο μανιοκαταστατικό επεισόδιο, καμιά 10 χρόνια, κάπνισα μια κάναβη. Πρώτη φορά και τελευταία. Παιδιά, όλοι οι άλλοι είχαν φτιαχτεί και νιώσανε όμορφα και βλέπανε, ξέρω εγώ, μονόκερους με ουράνια τόχτα και τέτοια. Και εγώ έβλεπα εφιάλτη, έβλεπα να με κυνηγάνε, να τρέμω, να φοβάμαι και τέτοια. Μου λέει, τι έχεις πάθει, φοβάμαι, με κυνηγάει κάποιος και τέτοια. Με είχε κάνει χάλια. Και από τότε κατάλαβα ότι η κάναβη για μένα είναι το χειρότερο πράγμα. Και το ποτό, που θα πούνε σε λίγο, και το ποτό ακόμα που λέει ότι δεν ενοχλεί πολύ, εμένα δεν με ενοχλούσε, αλλά δεν με μεσούσε κιόλας. Μου δίνει ενέργεια. Έπινα ποτό και περπατούσα έξω, έβγαινα μόνο του και περπατούσα και πήγαινα βόλτες. Και μίλαγα όλη την ώρα και έλεγα μπουρζες και σαχλαμάρες, αστεία. Δεν μεσούσα. Μου δίνει ενέργεια. Εκεί που ήμουν έτσι μου δίνει ενέργεια. Αλλά δεν μεσούσα. Ποτέ δεν είχα μέσει. Για την ανάπτυξη μιας βαριάς ψυχικής διαταραχής στους νέους. Η χρήση ουσιών είναι αναμφίβολα, τετραπλασιάζει πολλές φορές η κοκαίνη, η ηρωίνη, όλα αυτά. Η κοκαίνη, η αμφεταμίνη. Το αλκοόλ. Όχι τόσο ιδιαίτερα. Αυτές λοιπόν οι ουσίες σαφέστατα γνωρίζουμε ότι αυξάνουν την πιθανότητα να αναπτύξει αυτό το παιδί αργότερα μια τέτοια μορφή ψυχικής διαταραχής. Ναι.
Το έχω ξανακάνει αυτό το δρομολόγιο. Και είχα κάνει και φίλους στην πολιτεία των τρελών. Έτσι έλεγαν τότε το δρομοκαΐτιο. Και η Λέρος, τη θυμάστε, που είχε κλείσει λίγα χρόνια πριν, ονομαζόταν η Απικία των Ψυχοπαθών. Εδώ λοιπόν συνάντησα και τον κύριο Μανών. Πάνω του για μισό. Εδώ πέρα αυτό δεν είναι ο καλεσμένος σε αυτή την εκπομπή. Είναι μια εκπομπή που έχει 17 χρόνια πριν και θυμάται κάποιον που είχε μιλήσει. Αυτός είναι απλά για λίγο. Αλλά έχει κάτι σημαντικό να πει και αυτός. Ένα γέρος. Στο αιώνα είχαν δοκιμαστεί όλες οι θεραπείες. Ζουρλομαντίες, ψυχρολουσίες, ηλεκτροσόκ και χάπια που δαμάζανε τότε όλη του την ύπαρξη. Πότε ήταν την πρώτη φορά εδώ? 6 Ιουνίου του 1961. Πόσο χρόνος ήταν τότε? Ήμουν 24 χρόνων. Γιατί ήρθατε? Ήρθα γιατί στενοχώριες? Αγχολιέ και μου κάνει κάτι ηλεκτροσόκ. Μ' άρεσε το ηλεκτροσόκ, τότε είχε κάνει ηλεκτροσόκ και έκανα. Βλέπετε πως μιλάει, ακούτε πως μιλάει. Άμα είχα πάσει εγώ το μανιοκαταστατικό επεισόδιο το 60, θα μου κάνανε αυτά που είπε, ηλεκτροσόκ, βασανιστήρια εκεί πέρα, να σου βάζουν αυτά τα τέτοια στο κεφάλι και να δυναμώνουν το ρεύμα και να σου καίνε τα εγκεφαλικά κύτταρα και μετά να χάνεις τον εαυτό σου. Θυμάστε ένα έργο με τον Τζακ Νίκολσον που του κάνανε ηλεκτροσόκ και στο τέλος είχε μείνει φυτό? Θα είχα μείνει φυτό κι εγώ. Τότε ήταν πολύ βάναυση θεραπεία για ψυχικές ασθένειες. Το 60 μιλάμε. Δεν υπήρχαν φάρμακα, δεν υπήρχαν τίποτα. Πολλά ηλεκτροσόκ εδώ. Τότε δεν υπήρχαν. Φάρμακα υπήρχαν, δεν ήταν αποτελεσματικά. Τα φάρμακα δεν ήταν αποτελεσματικά τότε. Δεν κάνανε τίποτα. Τώρα κάνουν. Πήγαινε ζούγκλα τότε αυτή η θεραπεία. Σε βάζανε κάτω, σου βάζανε καλούδια εδώ, καλούδια σου εδώ. Πατάγανε το την πρίζα και να σκονώσουν. Για την ιστορία να ξέρετε ότι ο κύριος Μανώλης στα χρόνια της αποασυλοποίησης συνέχισε τη ζωή του, μάλλον πιο χαρούμενος, στον ξενώνα του δρομοκαΐτιου στα κάτω Πατήσια. Με τις αναμνήσεις των όσων έζησα το 2008, περπατώ στην παραλία της Αρτέμιδος για να συναντήσω τον Σωτήρη. Έλα να δεις πως είναι σήμερα ο κόσμος για έναν σχιζοφρενή. Μου είχε πει χωρίς περιστροφές. Αυτός είναι ο σχιζοφρενής, δεν έχει πολλά πράγματα για τη διπολική διαταραχή να πει, αλλά έχει μερικά κοινά σημεία τα οποία θέλω να τα επισημάνω. Από το τηλέφωνο. Δύσκολα χρόνια. Πολύ δύσκολο. Το πιο δύσκολο πράγμα που μπορεί να συμβεί στη ζωή μιας μητέρας. Τώρα βέβαια είμαστε καλά. Δεν είναι? Τώρα δόξα τω Θεώ, είμαστε καλά. Γράφουμε βιβλία, ημερολόγιο παρανοειδούς σχιζοφρένειας. Σωτήρη. Δικό μου. 39 χρόνια όλη η πορεία. Γιατί τώρα? Ήταν δική μου ανάγκη. Ξεκίνησα να γράφω γράμματα στον ψυχίατρό μου και σαν ψυχοθεραπεία δικιά μου κατέληξα να γράψω το ημερολόγιο. Πότε κατάλαβες ότι κάτι τρέχει με το Σωτήρη? Μετά τις Πανελλήνιες. 17-18 χρονών δηλαδή. Σωστά. Απομονώθηκε στο δωμάτιό του. Δεν έβγαινε, δεν πλενότανε, δεν επικοινωνούσε. Όταν λες για πόσες μέρες? Για 2 μήνες. Α! Ναι. Και άρχισα να ψάχνω ψυχίατρους και να αναζητώ έναν τρόπο να τον οδηγήσω εκείνον στο ψυχίατρο. Δεν τον βρήκα βέβαια. Δεν ήθελε να πάει στο ψυχίατρο. Δεν ήθελε να πάει. Θυμάσαι εκείνη την περίοδο καθόλου? Ναι, βέβαια. Γιατί δεν ήθελες? Βαθιά κατάθλιψη. Είχα μάθει να ακολουθώ ένα παραμύθι. Το παραμύθι δεν πραγματοποιήθηκε. Όλες οι ελπίδες πέσαν στον Κεάδα. Απλά. Δεν υπήρχε τίποτα άλλο. Βέβαια, μετά από αυτή την κρίση, να το πω έτσι, η ζωή συνεχίζεται σχεδόν κανονικά. Όλα κινούνται φυσιολογικά. Πας στη σχολή, τελειώνεις από φαντάρος. Τι είναι αυτό που πυροδοτεί ξανά την αρρώστια? Είμαι στην Αγγλία για να ολοκληρώσω τις σπουδές μου στον τομέα του marketing και της διαφήμισης. Αγγλία. Ουαλία για την ακρίβεια. Και βρίσκομαι τελικά να ζω μια ξέφρενη φοιτητική ζωή μέσα στις φούντες, στις κόκκες και το αλκοόλ, η οποία δεν οδηγεί πουθενά. Και επειδή δεν οδηγεί πουθενά, τα μάζεψα μετά από 5-6 μήνες και γύρισα πίσω στο δωμάτιό μου, στην ασφάλειά μου, στην κατάθλιψή μου. Ξαναζείς το σκηνικό των Πανελληνίων. Απομονωμένος. Το ίδιο πράγμα ακριβώς. Απόκοσμος τελείως. Μετά την Αγγλία αρχίζουν να επιβεβαιώνονται οι φόβοι σου? Ναι, έρχεται πάλι πίσω, κλείνεται στο δωμάτιο, χωρίς καμία επαφή και εξακολουθώ εγώ να πηγαίνω σε ψυχίατρους, μήπως βρω μια άκρη να πάει να διαγνωστεί, τίποτα. Και του λέω ότι αν δεν κάνει κάτι, να συνεχίσει κάτι, να βγει από αυτό το δωμάτιο, να πάει σε μια σχολή, να κάνει κάτι στη ζωή του, θα πρέπει να φύγει από το σπίτι. Δηλαδή πιστεύεις ότι αυτό ήταν βαρύ, αλλά ήταν αναγκαίο να το κάνει. Γιατί κάτι τέτοιο χρειαζόταν να κάνουμε και στον πατέρα με ένα βαρύ, δεν ξέρω. Η εισαγγελική παρέμβαση χρειαζόταν, αλλά
αλλά τέλος πάντων. Τώρα ό,τι έχει γίνει. Το που τον βυθίζει πιο πολύ στην κατάθλιψη είναι ότι είναι μη ενεργός. Δεν κάνει τίποτα. Η απραξία, ναι. Η απραξία. Και τελικά σε πηγαίνουν στο δρομοκαΐτιο με εισαγγελική παραγγελία. Το 2011. Πόσο χρονών? 31. Εκεί δεν καταλαβαίνεις ότι κάτι σοβαρό σου συμβαίνει, ότι πρέπει να συνεργαστείς με τους γιατρούς, ότι πρέπει να παίρνεις φάρμακα? Ναι, μπαίνουμε στο εφημερεύον, το οποίο είναι το δρομοκαΐτιο. Με βάζουν να περάσω από μια επιτροπή. Βλέπω απέναντι μου 4-5 άτομα. Τους λέω πρώτα απ' όλα, πριν ξεκινήσουμε, θα μου πείτε ποιος κάνει κουμάντο, με ποιον μιλάω. Μου λέει ένας κύριος, μια κυρία, δεν θυμάμαι, και λέω πολύ ωραία, πριν σας πω το οτιδήποτε, θέλω να μου πείτε τι έκανα εδώ το 1982. Μου είχε καρφωθεί στο μυαλό ότι το 1982 είχα ξαναπεράσει από την ίδια επιτροπή. Ψέματα. Παρανοητή σχιζοφρένεια τα πω. Δεν ήταν ψέματα. Για μένα ήταν όλα αλήθεια. Απλά ήταν τα όρια της πραγματικότητας και της φαντασίας. Σε κράτησαν βέβαια στο δρομοκαΐτιο, έτσι. 21 μέρες. 21 μέρες μέσα. Δεμένος. Την πρώτη εβδομάδα νομίζω περίπου, ναι. Χειροπόδαρα. Και μπαίνεις έτσι σιγά σιγά στις θεραπείες? Όχι. Περνάνε 21 μέρες χωρίς καμία θεραπεία, μόνο φάρμακα. Την 21η μέρα γίνεται μια επιτροπή στην οποία περνάω και μου λένε εντάξει κύριε Μιχαλάκη, είσαστε μια χαρά. Ελάτε σε ένα μήνα να σας κάνουμε μια ένεση. Και είναι η μητέρα μου η οποία ανησυχεί 21 μέρες και έχει εντοπίσει μια γιατρό η οποία εργάζεται στο νοσοκομείο ημέρας τότε του δρομοκαΐτιου. Και όταν βγαίνω εγώ από το νοσοκομείο, μέσα στην τρελή χαρά που επιτέλους βγαίνω, είμαι καλά, έχω την Αφροδίτη να με παρακαλάει να πάμε να δούμε μια κυρία η οποία είναι πολύ καλή, και εγώ στον κόσμο μου να της λέω ότι κοίτα να δεις, εγώ δεν θέλω να πάω, αλλά αφού το ζητάς εσύ, ας πάμε. Δεν το έχω ανάγκη, αλλά αφού το θέλει η μάνα μου. Ναι, χαλάλι, χωρίς καμία επίγνωση πάλι. Και η επαφή σου με αυτή τη ψυχολόγο στο κέντρο ημέρας του δρομοκαΐτιου είναι μάλλον η έναρξη της καλής περίοδου τη ζωή σου. Γύρισε μια σελίδα. Συνειδητοποιείς το πρόβλημα, ψυχοθεραπεία, ψυχανάλυση, φάρμακα. Μέσα από την ψυχοθεραπεία και την ψυχανάλυση και την ενασχόλησή μου με το θέατρο, ξεκίνησα να κάνω επερασιτεχνικά το 2013. Μέσα από όλα αυτά βρήκα την ουσία και το νόημα. Κάνεις μέχρι και σήμερα και ψυχανάλυση. Παίρνω φάρμακα κανονικά. Παίρνεις φάρμακα. Όλη αυτή την νέα περίοδο υπάρχουν μέρες που σου λέει ότι εγώ δεν θα ξαναπιω φάρμακα γιατί είμαι μια χαρά? Όχι, αυτό έγινε μόνο στην αρχή. Η ψυχοθεραπεία κάνει ακριβώς αυτό, δηλαδή κάνει να έχει ενσυναίσθηση και να συνειδητοποιήσει το πρόβλημα και να παίρνει τα φάρμακα χωρίς αντίρρηση. Και πια είναι απολύτως συνεργάσιμος και λειτουργικός. Μπράβο σου ρε φίλε. Γιατί ξέρεις είναι Και εγώ όταν πήρα τα φάρμακα και περάσανε σιγά σιγά, κατάλαβα ότι εντάξει, τώρα καταλάβει από το ψυχίατρο όταν μου έκανε διάγνωση, αλλά το συνειδητοποιώ και το εμπεδώνω για τα καλά όταν πήρα τα φάρμακα και άρχισα να νιώσω καλά, όπως αυτός ο κύριος. Θυσμένο λάθος στους ανθρώπους που πάσχουν από σχιζοφρένεια, ότι μετά από λίγο νιώθουν δεν χρειάζομαι. Δεν χρειάζομαι. Έχω παράδειγμα ζωντανό φίλης η οποία πήγαινε εξαιρετικά και επειδή ο κύκλος της έλεγε ότι δεν πιστεύω ότι παίρνεις φάρμακα, τα διέκοψε και τελικά υποτροπίαζε πάλι. Εγώ τα έκοψα τα φάρμακα όταν άρχισα να νιώθω πάρα πολύ καλά. Μετά από ένα μήνα, όταν το ξεκίνησα μετά από 3-4-5 μήνες, τώρα δεν θυμάμαι πόσο καιρό, τα έκοψα για καμιά εβδομάδα, 15 μέρες. Και μου είπε ο ψυχίατρος ότι αυτό είναι λάθος και ότι θα τα παίρνει για πάντα και δεν έπρεπε να τα κόψει και τέτοια. Δεν είχα πάσει τίποτα την εβδομάδα που τα ένιωσα πάλι καλά. Εντάξει, δεν νιώθω καλά εντελώς. Έχω τα πάνω μου και τα κάτω μου. Έχω και τις καταθλίψεις μου, έχω και τα πάνω μου, έχω και τα αυτά μου, αλλά δεν είναι βαριά όπως ήταν πριν τα χάπια. Έτσι δηλαδή πάνω κάτω το ίδιο όπως ήμουν με τα χάπια ένιωσα και αυτή την εβδομάδα. Αλλά όταν μου είπε ο ψυχίατρος ότι θα αποτροπιάσω πάλι και πάλι θα πάω στο μανιοκατάθλιψη, μανιοκαταστατικό επεισόδιο ή μανιακό επεισόδιο ή καταστατικό επεισόδιο, δεν ξέρω τι μπορεί να πάθω. Μόλις μου το είπε αυτό ο ψυχίατρος, τα ξαναξεκίνησα αμέσως και μέχρι τώρα, εδώ και 6 χρόνια, 7, δεν τα έχω σταματήσει καθόλου. Και δεν έχω πάσει μανιακό καταστατικό επεισόδιο, δεν έχω πάσει. Δεν είμαι καλά, εντάξει, έχω και εγώ τα αυτά μου, μερικές φορές με πιάνει, αλλά από αυτά που ένιωσα με το μανιοκαταστατικό επεισόδιο και πριν το μανιοκαταστατικό επεισόδιο, αυτά τα πάνω και τα κάτω που είχα δεν τα έχω πια. Τα πολύ πάνω και τα πολύ κάτω δεν τα έχω. Εντάξει, έχω ακόμα τέτοιο, πρέπει να πάω να το παλέψω κι άλλο. Θα τα πούμε στη συνέχεια. Και δεν έχω χάσει τα στοιχεία επαφής. Θυμάσαι τις ημέρες πριν να
σε πάνε με το ζόρι ουσιαστικά στο δρομοκαΐτιο. Βεβαίως όλα και τα έχω καταγράψει στο βιβλίο όλα. Παραισθήσεις. Βεβαίως. Θες να μου πεις τι σκεφτόσουν εκείνες τις ημέρες? Τι έβλεπε? Καθόμουν εδώ καλή ώρα και είδα απέναντι την οικοδομή και έβλεπα μαϊμούδες να χορεύουν πάνω στην άκρη της οικοδομής και να βουτάνε ελεύθερες θάλασσα. Οπτικές παραισθήσεις. Κάπως έτσι κατέληξα να σπάσω και την τηλεόραση. Τότε. Παρακολουθούσα μια ταινία για 1-2 λεπτά. Το απόσπασμα που παρακολουθούσα ήταν απόλυτα εναρμονισμένο με τα όσα πίστευα. 2 λεπτά αργότερα κάτι λέει, το οποίο είμαι αντίθετος. Βουτάω ένα μπαγκλαμαδάκι που είχαμε διακοσμητικό, το ρίχνω στην τηλεόραση. Τη τηλεόραση καπού. Να πούμε κιόλα ότι μια μέρα πριν την εισαγγελική παραγγελία, κατεβαίνοντας στην είσοδο, ξύλωσα όλα τα ρολόγια της ΔΕΗ, της πολυκατοικίας, και έμεινε όλη η υποδομή χωρίς ρεύμα. Χωρίς να πάθει τίποτα. Έτσι, τα ξύλωσε όλα. Αισθανόσουν πάρα πολύ. Ανήκει. Τα έχουμε αφήσει όμως όλα αυτά πίσω. Δεν τα ξεχνάμε όμως. Καλά κάνεις. Αλλά πλέον έχεις μια καθημερινότητα που δεν έχει καμία σχέση με όλα αυτά. Σίγουρα. Την έχω κερδίσει. Την έχεις κερδίσει. Με τη συμπαράσταση της μητέρας σου, βεβαίως. Πιθανόν κάποιων φίλων. Ο κύριος Καρενιάν, ο δόκτωρας Σταύρος Καρενιάν, ο γιατρός μου. Ο γιατρός. Μου είχε πει την πρώτη φορά που πήγαμε: φαρμακευτική αγωγή, ψυχοθεραπεία, ψυχανάλυση, υποστηρικτικό περιβάλλον, μητέρα μου και η θεατρική ομάδα της ΠΕΨΕ, χρόνος, χρήμα. Πρέπει να τα έχεις όλα. Όταν λες χρήμα, τι εννοείς? Είναι ακριβώς πω. Υποστηρικτικό περιβάλλον είναι ένα από τα πιο σημαντικά πράγματα που πρέπει να έχει κάποιος και με διπολική διαταραχή και με σχιζοφρενία, όπως ο κύριος από. Χρόνο για να γυμναστείς, για να κάνεις πράγματα που σου αρέσουν και όχι πράγματα με το ζόρι. Και λεφτά. Τα λεφτά χρειάζονται για να πας σε ψυχίατρο, σε ψυχολόγο. Κάτι που εγώ είπα, θα πω τις αλήθειες μου, κάτι που εγώ δεν έχω ξεκινήσει ακόμα. Πάω σε ψυχίατρο για να μου γράφει τα φάρμακα, του μιλάω λίγο, αλλά σε ψυχίατρο να με εξετάσει με λεφτά, να τους δίνω και να αναλύουμε για τη διπολική διαταραχή, για όλα αυτά τα παιδικά τραύματα, πατέρα μου, όλα αυτά δεν έχω ξεκινήσει. Γιατί δεν έχω λεφτά. Ένα επίδομα παίρνω, δεν φτάνει με τίποτα. Δεν φτάνει για να περάσω το μήνα του και δεν πληρώνω τίποτα. Μένω με τη μάνα μου. Νίκη, ρεύμα, φαγητά, τίποτα δεν πληρώνω και πάλι δεν φτάνουν. Προσπαθώ από εδώ και από εκεί με το YouTube να κάνω κάτι, να δω αν θα τα καταφέρω. Αλλά ναι, δεν χρειάζεται χρήμα ο ψυχίατρος. Εγώ, άμα είχα χρήματα πολλά, το πρώτο πράγμα που θα έκανα είναι να πηγαίνω σχεδόν κάθε μέρα στη ψυχίατρο. Είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Το πιο σημαντικό πράγμα πρέπει να και υποστηρικτικό περιβάλλον, δηλαδή να έχει μια μάνα, φίλο, πατέρα, αδερφό, αδερφή, να σε καταλαβαίνει τι περνάς και να μην στο επιδεινώνει αυτό που έχεις. Δηλαδή, όταν σε βλέπει ότι πας να επιδεινωθείς και τέτοιο, να σε καθησυχάζει με τα λόγια. Εντάξει. Βασικά τι κάνεις, καλά είσαι, φτάνει. Το έχω ξαναπεί αυτό. Καλά είσαι. Φτάνει, μόνο αυτό. Καλά είσαι, τίποτα άλλο. Ούτε βοήθεια ψυχολογική, υποστήριξη, ούτε τίποτα. Μιλάω για συγγενείς και τέτοια, φίλους και υποστηρικτικό περιβάλλον. Αλλά τα λεφτά χρειάζονται. Χρειάζονται γιατί ο ψυχίατρος είναι το πιο σημαντικό πράγμα, από τα πιο σημαντικά πράγματα μαζί με το υποστηρικτικό περιβάλλον, για να μπορέσεις να επιβιώσεις μαζί με τη σχιζοφρένεια ή τη διπολική διαταραχή. Δεν σας είπα, το είπε και ο μεγάλος ψυχίατρος πριν, αυτός ο κύριος, δεν θυμάμαι το όνομά του, ότι είναι ανίατο. Συνεχίζουμε. Η θεραπεία ενός σχιζοφρενούς δεν το καλύπτει το δημόσιο. Τι καλύπτει το δημόσιο? Τα φάρμακα, θα μου πεις μόνο. Δυστυχώς δεν υπάρχουν δημόσιες δομές που να μπορεί να τύχει κανείς ψυχοθεραπείας. Αυτό γίνεται μόνο ιδιωτικά, που σημαίνει ότι κάθε εβδομάδα επί 10 χρόνια πρέπει να διαθέτει κανείς ένα ποσό 100 ευρώ πλά. Γνωρίζεις τώρα ένα κορίτσι ή ένα φίλο? Κάθε εβδομάδα 100 ευρώ. Δηλαδή 400 ευρώ το μήνα. Πού να τα πω. Του λες ότι εγώ πάσχω από σχιζοφρένεια? Έχω φτιάξει ένα σύντομο βιογραφικό, το οποίο είναι περιεκτικότατο, το θεωρώ. Και σε όποιον θέλω να με γνωρίσει, στέλνω το συνοπτικό βιογραφικό. Που είναι ειλικρινές. Ναι, βέβαια. Δεν γράφεις μόνο ότι γράφω βιβλία. Όχι. Το ότι γράφω βιβλία δεν το διαφημίζω καν. Λέω την ιστορία μου και την πορεία μου μέσα από την παρανοητή σχιζοφρένεια. Νιώθεις ότι ο κόσμος, αυτός ο νέος κόσμος που γνωρίζεις, σε φοβάται μέχρι να σε γνωρίσει καλά? Δηλαδή πιστεύεις ότι υπάρχει ακόμα στην κοινωνία μας, ξέρεις, μια άρνηση να δεχτούμε έναν άνθρωπο που είναι σε θεραπεία και πάσχει από σχιζοφρένεια? Θεωρώ ότι η κίνηση κλειδί σε όλο το θέμα της ψυχικής νόσου ήταν ο COVID. Μετά το COVID όλοι ξεκινήσαν να μιλάνε
για καταθλίψεις, για διπολικότητα, για εσωστρέφεια, για κατάθλιψη, για όλα τα ψυχικά ζητήματα τα οποία ανέκυψαν μέσα από τον COVID. Άρα μου λες κατά μία έννοια βοήθησε στο να κατανοήσουν όλοι ότι υπάρχουν ψυχικές ασθένειες και αφορούν τους πάντες. Παρά τα όσα λέγονται, το ταμπού και το στίγμα δυστυχώς υπάρχει ακόμα έντονα στην κοινωνία μας. Θα δώσω ένα παράδειγμα γι' αυτό. Όταν έγινε μία συνέντευξη από τον ΟΑΕΔ για έβρεση εργασίας, ο Σωτήρης ήταν και είναι άνεργος και είχε έρθει μια κοπέλα εκ μέρους του ΟΑΕΔ στο λιμάνι της Αρτέμιδος και έκανε συνεντεύξεις σε ανέργους. Όταν της είπε ο Σωτήρης τι προσόντα έχει, του λέει καλά και πώς είσαι άνεργος. Της λέει διαγνώστηκα με παρανοειδή σχιζοφρένεια και η κοπελιά ούρλωσε τα μάτια της λέει χαλάρωσε, είναι όλα υπό έλεγχο, παίρνω τα φάρμακά μου, κάνω την ψυχοθεραπεία μου, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Για να φανταστείτε τι στήρμα υπάρχει και τι φόβος υπάρχει. Θυμήθηκα κανένα γεγονός τώρα με αυτό που είπε η μάνα του κυρίου αυτού. Εγώ μου στέλνουν πολλά καλά λόγια από το βίντεο Διπολικός. Εγώ μου στέλνουν πάρα πολλά καλά λόγια. Μπράβο και συγχαρητήρια, τα είπες όλα. Έξω καρδιά, μπράβο για το Σάρος κτλ. Μου είχε στείλει μία γυναίκα ένα πάρα πολύ ωραίο μήνυμα στο Facebook. Δεν είχαμε γίνει φίλοι, μου το έστειλε έτσι. Ένα τρομερό κολακευτικό full μήνυμα για μένα. Που συγκινήθηκα πάρα πολύ και το έβαλα στο Facebook. Και αυτή είχε ψευδόνυμο, δεν είχε το κανονικό της όνομα. Είχε ψευδόνυμο. Εγώ πάντα ρωτάω να το ανεβάσω στο Facebook αυτό που μου στείλατε. Πάντα ρωτάω στο Facebook, στα κοινωνικά τα μήνυματα. Και μου λένε όχι, ή ναι, ή όχι, και ανάλογα πράγματα. Αυτήν ξέχασα να το ρωτήσω γιατί ήταν και τόσο καλό το μήνυμα που νόμιζα ότι δεν θα έχει πρόβλημα. Και το είδε στο Facebook και μου είπε όχι, βγάλ' το! Θα με δουν από τη δουλειά μου και μετά θα με λένε τρελή. Μπορεί να με διώξουν και από τη δουλειά μου. Άμα μάθουν ότι είμαι διπολική. Μα του λέω καταρχάς δεν είμαστε φίλοι εμείς οι δύο και δεν έχουμε κοινούς φίλους. Δεν θα το δει. Θα το σβήσω εγώ, αλλά μη φοβάστε τόσο πολύ. Δεν θα πάθετε τίποτα. Δεν υπάρχει τρόπος να σας δει κάποιος από τη δουλειά αυτό το μήνυμα που πρόσταρα. Όχι και σβήστο και ναι, το σβήσα τη λέω. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και μην ξαναποστάρεις τίποτα που λέω και τέτοια και αυτά. Βασικά μετά δεν μου ξαναμίλησε. Λάθος μου βέβαια, εντάξει, εγώ φταίω. Αλλά φανταστείτε τι στίγμα έχει που φοβάται από έναν που δεν έχει καν φίλο στο Facebook, δεν έχει κοινούς γνωστούς. Ένα post που μια ανάρτηση που γράψα εγώ και με ένα ψευδόνυμο, δηλαδή δεν είναι το όνομα. Καταλάβατε. Τέλος πάντων. Ήταν ένα τέτοιο ταρακούνημα για μένα να πω ότι έχω πιο πολύ για τα ιδιωτικά μηνύματα. Γιατί ήμουν στην αρχή, δεν ήξερα, τώρα ξέρω καλύτερα. Αλλά είναι το στίγμα αυτό, είναι φοβερό το στίγμα, παιδί. Είναι φοβερό. Διπολική διαταραχή είχε η κοπέλα και φοβόταν μην την κοροϊδεύουν στη δουλειά και μην τη πούνε τίποτα και μην την απολύσουν από τη δουλειά και τέτοια. Τόσο πολύ. Δηλαδή μου στείλε κάτι μηνύματα. Τώρα σβήστο και δηλαδή ήταν. Τέλος πάντων, πάμε παρακάτω. Αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό το πόσο αντιμετωπίζει η κοινωνία τους ψυχικά. Ποια είναι τα επόμενα σχέδια, Σωτήρη μου? Να πω εγώ, να τα πω γρήγορα. Πέρα από το βιβλίο, είσαι και φωτογράφος, αρέσει να εκθέτεις. Ακούς μουσική, πολύ μουσική ακούς ρε φίλε. Πολύ μουσική. Συνέχεια. Αν έχει νόημα και ουσία, έχει συμβεί να ακούω τραγούδι το ίδιο πρωί, μεσημέρι, βράδυ, μέχρι και 44 ημέρες το ίδιο. Πες μου το αγαπημένο τραγούδι αυτή την εποχή, να το βάλουμε στην εκπομπή. Παραγγελιά. Ναι. Mark Tremonti λέγεται το συγκρότημα. The end will show us how. Το τέλος θα μας δείξει τον τρόπο. Ευχαριστώ φιλαράκι. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ για την εμπιστοσύνη. Αυτό είναι το κομμάτι, μάλλον θα φάω copy strike. Αλλά τέλος πάντων. Αυτό το βίντεο θα φάει copy strike σίγουρα. Βγαίνω στον κρύο αέρα και φέρνω στο μυαλό μου μια φράση του Ρίτσου προς την αδελφή του Λούλα. Βύθισέ με και μένα στο ίδιο σκότο. Θέλω να σε καταλάβω. Λόγια που σίγουρα έχουν πει όσοι περπάτησαν στα ίδια μονοπάτια με ανθρώπους σαν τον Σωτήρη. Μήπως για όλα αυτά φταίει ο δυτικός μας πολιτισμός? Κοιτούσα προημερών πάλι μια καταπληκτική μελέτη για την εξέλιξη των νέων που διαγνώσκονται με μια βαριά ψυχική διαταραχή στην Αμερική, στο New Jersey και στη Δανία. Στην περίπτωση της Αμερικής είναι αβυσαλαία άσχημη η εξέλιξη των ανθρώπων αυτών μετά από 20 χρόνια. Ζουνε μόνοι τους, πολυφαρμακεία, χωρίς καμία κοινωνικού τύπου υποστήριξη ιδιαίτερη, απομονωμένες τεράστιες αυτές ανώνυμες πολυκατοικίες. Στη Δανία, από την άλλη, η εξέλιξη μετά από 20 χρόνια από την πρώτη διάγνωση ήταν εντυπωσιακά καλύτερη.
ένα 20-30% των ασθενών αυτών δεν πέρανε φαρμακευτική αγωγή. Λειτουργούσαν. Είχαν μια σχέση εργασίας. Είχαν ένα κοινωνικό δίκτυο φίλων. Πού οφείλεται λοιπόν αυτή η διαφορά? Εσείς που λέτε. Η ίδια αρρώστια στην Αμερική, η ίδια αρρώστια στη Δανία. Και μιλάμε για ανθρώπους που είναι μέσα στη φαρμακευτική αγωγή. Τα φάρμακά τους τα παίρνουν. Τι δεν παίρνουν? Τη φροντίδα από το περιβάλλον. Σκεφτείτε τα συστήματα υγείας. Η εξέλιξη αυτών των βαριών, θα ομολογήσουμε, ψυχιατρικών διαταραχών εξαρτάται πάρα πολύ από την υποστήριξη που μπορεί να έχουν οι ασθενείς και αυτές που προσφέρει η ίδια η πολιτεία στα διάφορα στάδια. Αμερική, Δανία, η Ελλάδα. Από μια μελέτη του Πανεπιστημίου των Ιωαννίνων είμαστε αρκετά πεπισμένοι ότι δεν διαφέρουμε εντυπωσιακά από τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες. Αλλά ελάτε όμως που στις μεγάλες πόλεις της Βόρειας Ευρώπης οι ψυχώσεις, αυτές οι μυστηριώδεις, εδώ που τα λέμε, ψυχικές διαταραχές, να ανθούν περισσότερο στα κέντρα των βορειοευρωπαϊκών χωρών σε σχέση με την περιφέρεια του Νότου. Είναι υποδιερεύνηση. Μήπως ασκεί κάποιο προστατευτικό ρόλο η μεσογειακή οικογένεια? Είναι η χρήση ουσιών? Ο ήλιος? Ενδεχομένως. Η βιταμίνη D ήταν μια υπόθεση πριν από κάποιο καιρό. Υποθέσεις. Γιατί εκεί που ευδοκιμεί η φτώχεια και που υπάρχει έντονη κοινωνική ανισότητα εμφανίζονται περισσότερο αυτές τις βαριές ψυχικές διαταραχές. Πέρα λοιπόν από τη βιολογία που είναι αναμφίβολη, να καλύπτουμε και αιτίες, παράγοντες κινδύνου από το περιβάλλον το ίδιο, που τροφοδοτούν και ενισχύουν την εμφάνιση αυτών των διαταραχών. Στο περιβάλλον μπορείς να επέμβεις. Τα γονίδια σου όχι. Φαντάζομαι η σύστασή σας. Τα γονίδια είναι γονίδια, δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Στο περιβάλλον μπορεί να επέμβεις. Αυτά τα νέα παιδιά είναι να λένε για την αρρώστια τους, έτσι δεν είναι? Να αποκαλύπτουν στο κοινωνικό τους περιβάλλον αυτό που έχουν. Θα έλεγα θέλει πολύ θάρρος πολλές φορές να το κάνει κάποιος, αλλά προφανώς είναι ένα μοντέλο καλύτερο από την. Να κρυβόμαστε. Από το να κρύβεται κάποιος. Η οικογένεια να κάνει ότι δεν υφίσταται πρόβλημα, να κρύβει το παιδί. Που ξέρετε, είναι αρκετά συνηθισμένη η αντίδραση. Προφανώς επομένως μιλώντας γι' αυτό είναι καλύτερο. Υπάρχουν προσωπικότητες οι οποίες παραδέχονται ευθέως και το κάνουν και το δηλώνουν. Και για ποιο λόγο το δηλώνουν? Ακριβώς για να συνεισφέρουν σε μια στιγματοποίηση της βαριάς ψυχικής αρρώστιας. Και πολύ καλά κάνουν. Είναι αληθές ότι και στην Ελλάδα είχαμε ανθρώπους σε θέσεις ευθύνης, στην εξουσία, που έπασχαν από διπολική διαταραχή? Αν σκεφτείτε ότι είναι περίπου το 2 με 3% του πληθυσμού που έχει πάρει διάγνωση κάποια στιγμή της ζωής του. Τόσο περίπου είναι η συχνότητα, η εμφάνιση. Άρα μπορεί να είναι παντού, μου λέτε. Μπορεί να είναι παντού. Γιατί είχε γραφτεί παλιότερα για τον Ανδρέα Παπανδρέου ότι έπαιρνε λίθιο και μάλιστα μου το είπαν και κάποιοι παλιοί ασθενείς ότι για να τους πείσουν οι γιατροί τους να παίρνουν λίθιο. Λίθιο δεν ήταν το πρώτο φάρμακο? Είναι ένα από τα πρώτα πραγματικά φάρμακα. Παρεμπιπτόντως γιορτάζουμε τα 75 χρόνια ουσιαστικά κλινικής της εφαρμογής του λιθίου φέτος. Τους έλεγαν λοιπόν ότι το λίθιο δεν είναι κάτι κακό, το παίρνει και ο Ανδρέας. Κάτι θα ξέρετε παραπάνω από μένα. Τον επόμενο πρωταγωνιστή μου θα τον συναντούσα σε γυμναστήριο. Ο τόπος συνάντησής μας ήταν εδώ και πάμε το πάλι, μόνο προβλέψει. Πάλι πάμε σε έναν που έχει διπολική διαταραχή και είναι νέος. Θα μάθετε πολλά από αυτό το παιδί. Σε αυτό το ραντεβού. Άδωνη, τι γίνεται? Σταυρό. Πάντα γυμναστική, έτσι? Πάντα. Δεν υπάρχει περίπτωση να χάσω μέρα από γυμναστική. Ναι, θεωρείς ότι η γυμναστική σε βοηθάει και στην αρρώστια? Βοηθάει πάρα πολύ. Το λες εσύ ή το λένε οι ψυχίατροι? Το σημαντικό είναι ότι εγώ το νιώθω στο σώμα μου. Αλλά και οι ψυχίατροι λένε ότι η μισή θεραπεία είναι σωστή διατροφή και τακτική άσκηση. Πότε ξεκινάνε τα. Αυτό που δεν κάνω. Σωστή διατροφή και τακτική άσκηση δεν κάνουν και πρέπει να το κάνω. Πρέπει να ξεκινήσω οπωσδήποτε γιατί δεν με βλέπω καλά. Προβλήματα? Πριν από περίπου 5 χρόνια, όταν ήμουν 20 χρονών. Θες να μου πεις για εκείνες τις μέρες? Αρχικά ξεκίνησε σαν κατάθλιψη. Στην πορεία ξεκίνησαν κάποια μανιακά επεισόδια. Δηλαδή? Υπερβολική ενέργεια. Αϊπνία, πολλές σκέψεις που δεν μπορούσα να σταματήσω. Αυτό, πολλές σκέψεις, αϊπνία, όλα αυτά που τα είχα κι εγώ. Κακές σκέψεις? Και κακές και καλές. Για πες μερικές. Ότι δεν θα καταφέρω ποτέ τα όνειρά μου να γίνουν πραγματικότητα. Απεσιόδοξες σκέψεις. Απεσιόδοξες σκέψεις, ότι δεν θα κάνω ποτέ οικογένεια, δεν θα ζήσω μια φυσιολογική ζωή. Και λες. Αυτό ακριβώς τα ίδια σκεφτόμουν κι εγώ. Ακριβώς τα ίδια με αυτό το παιδί. Κάτι συμβαίνει. Ναι, ήμουν υποψιασμένος ότι είχα διπολική διαταραχή
διαταραχή, γιατί η μητέρα μου είχε διαγνωστεί με αυτή την ασθένεια. Αλλά δεν ήμουν. Αλλά βλέπετε είναι γενετικό και ο πατέρας μου δεν είχε διαγνωστεί όπως και του παιδιού. Με αυτό το παιδί έχω πάρα πολλά κιλά. Σίγουρος. Και να ζητάς, φαντάζομαι, βοήθεια από τους γιατρούς. Ναι, αναζήτησα πρώτη φορά βοήθεια πριν από 1,5 χρόνο. Από τώρα 1,5 χρόνο. Ναι. Και όλα τα προηγούμενα χρόνια, τα 3-4 Πάλευα μόνος μου. Πάλευες μόνος σου. Δεν είναι και πολύ σωστό αυτό. Το ξέρω, αλλά είμαι ξεροκέφαλος. Όταν λες πάλευα μόνος μου, προσπαθούσα να βρω τη λύση μέσω φυσικών τρόπων, χωρίς φάρμακα. Πίστευα ότι μπορώ και μόνος μου χωρίς την βοήθεια ειδικών. τελικά όμως πηγαίνεις στον γιατρό. Ναι, φάρμακα, ψυχοθεραπεία, υποστήριξη από οικογενειακό περιβάλλον και γυμναστική. Συνέρχομαι, όμως μετά από κάποια φάση μου μπήκε μια ιδέα ότι η διπολική διαταραχή δεν υπάρχει και είναι μια απάτη των ψυχολόγων. Και σταμάτησα τα φάρμακα και ήταν τότε που είχα το πιο δυνατό μανιακό επεισόδιο. Δηλαδή τι σκεφτείτε. Είδατε, σταμάτησα τα φάρμακα και έπασε μανιακό επεισόδιο. Εγώ τα σταμάτησα για λίγο. Άμα ήταν για περισσότερο καιρό όπως αυτό, θα πάθαινα και εγώ το ίδιο. Θα μπορεί να είχα πάθει πιο δυνατό επεισόδιο και δεν είχα κάνει το αδιανόητο. Να είχα κάνει κακό στον εαυτό μου. Τόσο είναι ότι είναι συνωμοσία των ψυχολόγων. Ναι, συνωμοσία. Για ποιο λόγο? Ότι θέλουν να υποβιβάσουν τους πολύ έξυπνους ανθρώπους. Αυτό είχα μέσα στο μυαλό μου. Γιατί είχα μεγάλη ιδέα για τον εαυτό μου ότι είμαι κάποιος σπουδαίος και νόμιζα ότι είναι συνωμοσία εναντίον. Ότι με τα φάρμακα και την ψυχοθεραπεία προσπαθούσαν να σε καθυποτάξουν, ας πούμε. Ακριβώς. Και θα σταματάς τα φάρμακα. Ναι. Και τις ψυχοθεραπείες και όλα. Ναι, και έρχεται ένα πολύ σκληρό μανιακό επεισόδιο. Τι να μου πεις? Ήταν όπως όλα τα υπόλοιπα, απλά σε πιο μεγάλο βαθμό. Ένιωθα πάλι ότι ο κόσμος κάπως θέλει να μου κάνει κακό. Κάποιο είδους παραισθήσεις. Για πόσο καιρό μιλάμε τώρα να είσαι μέσα σε αυτή τη δίνη, σε αυτή την μανία? 2 μήνες κάπου εκεί. Και πώς βγαίνεις? Με άσχημο τρόπο. Έκανα κάποιες αναρτήσεις στο διαδίκτυο με πράγματα τα οποία απαράδεκτα, τα οποία δεν πίστευα. Και έγιναν κάποιες καταγγελίες στο όνομά μου, εις βάρος μου, και κατέληξα στο αστυνομικό τμήμα. Για να απολογηθείς για κάποιες απαράδεκτες. Για να δώσω εξηγήσεις για αυτές τις απαράδεκτες αναρτήσεις. Του κακού σου εαυτού. Του μανιακού σου εαυτού, μάλλον. Ναι, ακριβώς. Δεν είχα σκεφτεί να κάνω αναρτήσεις, αλλά άμα συνεχιζόταν και δεν πήγα στο ψυχίατρο και δεν ξέρω και εγώ τι θα κάνω. Και η αστυνομία κατάλαβε ότι το πρόβλημα είναι βαθύτερο και ότι δεν είσαι απλώς ένα παιδί που κάνει πλάκα στο διαδίκτυο, αλλά χρειάζεσαι ιατρική βοήθεια. Ναι. Ευτυχώς ο αστυνομικός κατάλαβε ότι υπάρχει κάτι βαθύτερο και μου πρότεινε να πάμε μια επίσκεψη στο ψυχίατρο για να βεβαιωθούμε ότι όλα είναι καλά. Και εγώ φυσικά, νιώθοντας καλά, είπα γιατί όχι. Και ο ψυχίατρος καταλαβαίνει ότι είμαι διπολικός και έχω κόψει τα φάρμακα και με συμβουλεύει να νοσηλευτώ. Εγώ αρνούμαι και έπρεπε να το κάνουμε με το ζόρι. Σε πήγανε το ζόρι μέσα. Ναι. Είναι από τις λίγες περιπτώσεις που λες καλά σου κάνανε, έστω και με το ζόρι, έτσι δεν είναι? Ναι. Γιατί θα μπορούσε να εξελιχθεί πολύ χειρότερα. Και μένεις εκεί? Περίπου 20 μέρες με φάρμακα και περιτριγυρισμένος και από άλλους ψυχικά ασθενείς ανθρώπους. Και εκεί φαντάζομαι παίρνεις απόφαση ότι τα φάρμακα δεν σου κάνουν κακό, αλλά σου κάνουν καλό. Ακριβώς. Συνειδητοποίησα ότι δεν ήταν συνωμοσία, ήταν η αλήθεια, είναι η επιστήμη και από τότε ακολουθώ την επιστήμη και τους ψυχίατρους. Τώρα παίρνεις φάρμακα. Ναι, κάνω ψυχοθεραπεία. Κάνεις ψυχοθεραπεία. Και με τη βοήθεια του οικογενειακού μου περιβάλλοντος, καθώς και των ειδικών, έχουμε μια ανωδική πορεία. Μπράβο, ρε φίλε. Ζεις στην Κύπρο. Ζω στην Κύπρο. Σε ένα πιο, να το πω έτσι, σε πιο μικρό κόσμο. Άρα όλοι ξέρουν ότι ο Άδωνης έχει διπολική διαταραχή, το λες? Στην Κύπρο είναι πιο κλειστός ο κόσμος, αλλά εγώ αποφάσισα να μιλάω ανοιχτά για αυτό το θέμα και έκανα μια ανάρτηση στην οποία μίλησα ανοιχτά για την διπολική διαταραχή, για την κατάστασή μου. Ανάρτηση στο Instagram, Στο Instagram και στο YouTube και στο Facebook, η οποία παρόλο που νόμιζα ότι θα σε απορρίψουν, ας πούμε. Θα με απορρίψουν, τελικά είδα πολύ θετική ανταπόκριση. Και έγινες και ένα παράδειγμα για τα άλλα παιδιά, τους άλλους πιτσιρικάδες που μπορεί να έχουν τέτοιο πρόβλημα. Ναι, αποφάσισα να είμαι απολύτως ειλικρινής στο βίντεο. Είπα και συγγνώμη για πολλές αναρτήσεις που έκανα στο παρελθόν και υπήρχε πολύ θετική ανταπόκριση. Ο λόγος για την αλόκοτή μου συμπεριφορά. Όσοι παρακολουθείτε το κανάλι μου και γενικά ακολουθείτε τον Craybist από το 2020, έχετε παρατηρήσει πολλά μεγάλα σκαμπανεβάσματα στην πορεία μου, στην καριέρα μου στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. 6 μήνες ανεβάζω, 6 μήνες κατεβάζω, σβήνω τα παλιά μου βίντεο, ασχολούμαι με πολύ ευαίσθητα θέματα, για παράδειγμα ο βιασμός και
Και εγώ ασχολούμαι με ευαίσθητα θέματα. Άμα παρατηρήσετε στο κανάλι μου, όπως κάνει και αυτό το παλικάρι και εγώ, γιατί δεν ξέρω, έχω μια ενσυναίσθηση παραπάνω μερικές φορές για πράγματα που γίνονται από. Δεν ξέρω γιατί. Έχω μια αδυναμία στα κοινωνικά θέματα. Ακριβώς, δηλαδή αυτό το παλικάρι με μένα έχει πολλά κοινά. Ποιος είναι ο λόγος για αυτή την γενικά αλόκοτη συμπεριφορά? Ο λόγος είναι ότι έχω διπολική διαταραχή. Και ήθελα να το βγάλω από μέσα μου, να το πω, γιατί νιώθω ότι χρωστώ μια εξήγηση στα άτομα που με στήριξαν, γιατί νιώθω ότι απογοήτευσα πάρα πολλά άτομα που με στήριξαν και ίσως αυτό το βίντεο ξεκαθαρίσει κάποια πράγματα και πείτε «Α, γι' αυτό έκανε αυτό το βίντεο» ή «Γι' αυτό πήρε αυτές τις αποφάσεις». Τι σχέδια έχεις για το μέλλον? Τώρα παίρνω ένα δίπλωμα για να γίνω γυμναστής. Ωραία. Και να ασχοληθώ full επαγγελματικά με αυτό. Μπράβο. Οικογένεια? Οικογένεια θέλω να κάνω. Θέλω. Πολύ. Βλέπεις κάποιο δισταγμό στα κορίτσια? Το γεγονός ότι ξέρουν ότι περνάς αυτή την περιπέτεια? Δεν το έχω παρατηρήσει, αλλά εγώ πιστεύω πως ναι. Ότι υπάρχει. Γιατί υπάρχει το στίγμα. Ναι, αλλά είναι τόσο καθαρή η παρουσία σου, θα το υπερνικήσει το στίγμα. Ευχαριστώ. Σ' αφήνω να συνεχίσεις. Εντάξει, χάρηκα που σε γνώρισα. Αυτοί οι δύο πίνακες είναι ο ίδιος άνθρωπος στις δύο φάσεις της διπολικής διαταραχής, την μανία και την κατάθλιψη. Αυτό ήταν κάποτε το σπίτι του πατέρα σας, Ναι, εδώ ήταν το πρώτο μας σπίτι. Θυμάμαι σαν χθες να κάθομαι εδώ στο καναπέ και να περιμένω να τον δει ο ψυχίατρος και να βγαίνει να μας λέει για τη διάγνωσή του. Εδώ δόθηκε η διάγνωση της διπολικής του διαταραχής, τότε το λέγανε μανιοκατάθλιψη. Θυμάμαι σαν. Να ξέρετε, τη διπολική διαταραχή παλιά τη λέγανε μανιοκατάθλιψη. Χθες πόσο τρομαγμένος και ταραγμένος ήμουν όλη αυτή την κατάσταση. Άρα, κατά μία έννοια, ό,τι κάνατε και ό,τι κάνετε είναι στο όνομα του πατρός. Ναι, ναι. Είναι μια μεγάλη κληρονομιά που μου έχει αφήσει. Αν ήταν εδώ μαζί μας, θα νιώθε περήφανος για όλη τη δουλειά που κάνουμε και τη βοήθεια που δίνουμε σε ανθρώπους με διπολική διαταραχή. Πέθανε από την αρρώστια? Κατά μία έννοια, ναι, πέθανε από τη διπολική του διαταραχή, γιατί δεν είχε λάβει ποτέ καλή θεραπεία. Η ασθένειά του εξελίχθηκε με άσχημο τρόπο και αυτό έφερε κακές συνέπειες στη σωματική του υγεία και τον οδήγησε σε. Όπως θα είπα και στον πατέρα μου, σωματικές συνέπειες. Η διπολική διαταραχή, άμα δεν αντιμετωπιστεί, έχει σωματικές συνέπειες. Αυτό ακριβώς έπασε και ο πατέρας μου. Πρώιμο θάνατο. Να καταρρύψουμε κάποιους μύθους ή να επιβεβαιώσουμε κάποιες αλήθειες που κυκλοφορούν για τη διπολική διαταραχή. Θανατηφόρα ασθένεια? Όχι πια. Και όχι μόνο πια δεν είναι θανατηφόρα, πλέον. Όχι πια, αλλά ήταν. Μπορούμε να λέμε ότι αν την προλάβουμε νωρίς, μπορούμε να έχουμε και καλή εξέλιξη, καλή πρόγνωση. Κάτι το οποίο δεν ίσχυε την εποχή του πατέρα μου. Είναι αρρώστια της εποχής? Όχι, αυτό δεν είναι αλήθεια. Υπήρχε από τα αρχαία χρόνια και οι φιλόσοφοι και οι αρχαίοι γιατροί την αναφέρουν ως θεϊκή μανία. Κάποια πλουστευτικά λένε είναι η αρρώστια των έξυπνων, των καλλιεργημένων. Ως ένα βαθμό ισχύει και είναι ίσως η μόνη ψυχική νόσος που προδιαθέτει και σχετίζεται και με περισσότερη μόρφωση, αλλά όσο νοσούν και όσο χειροτερεύει η ασθένεια, δυστυχώς ό,τι ωφέλη υπάρχουν έχουν μεγάλο κίνδυνο να χαθούν. Και γιατί εμείς συχνά ακούμε ότι ο τάδε εγκληματίας, εντός ή εκτός εισαγωγικών παραβάτης, είναι διπολικός? Ναι. Έχει μια γοητεία η διάγνωση της διπολικής διαταραχής, μεγαλύτερη ίσως από αυτή της σχιζοφρένειας, και πολλοί παραβατικοί χαρακτήρες, καθώς και οι δικηγόροι τους πολλές φορές το βρίσκουν σαν μια εύκολη, καλή διάγνωση, να τη χρησιμοποιούν για ελαφρυντικό. Άφεση αμαρτιών, ακριβώς. Δεν γίνεται μόνο στην Ελλάδα αυτό, γίνεται κατά κόρο και στο εξωτερικό, από celebrities και από γνωστές προσωπικότητες, αλλά στην πράξη βλέπουμε ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν ουσιαστικά κάποια σημαντική ή ουσιαστική διπολική διαταραχή. Κατά κύριο λόγο είναι παραβατική. Τι πρέπει να κάνει πάντα ένας διπολικός? Να γνωρίζει αυτό που έχει και να το έχει πάντα, αυτό που λέμε εμείς, προφυλακτική θεραπεία. Όπως ένας διαβητικός, όπως ένας υπερτασικός. Και να μην ντρέπεται γι' αυτό. Ντρέπονται? Δυστυχώς ναι. Πολλές φορές ντρέπονται, αλλά πολλές φορές ντρέπεται ακόμα περισσότερο και το οικογενειακό τους περιβάλλον. Και είναι όντως παράλογο, γιατί δεν ντρέπεται κάποιος που πάσχει από μια καρδιακή νόσο ή ακόμα και με έναν καρκίνο. Πόσοι άνθρωποι έχουν περάσει από μέσα? Κάποιοι χιλιάδες. Γιατί είστε υπερήφανος όλα αυτά τα χρόνια που ασχολείσαι με τη διπολική διαταραχή? Γιατί μπορώ και βοηθάω, ενώ δεν μπόρεσα όταν ήμουνα σε αυτή τη μικρή ηλικία που ξεκίνησε.
η ασθένεια του πατέρα μου και δεν πρόλαβα να το βάλω σε μια καλή πορεία που τώρα το κάνουμε με τους περισσότερους διπολικούς ασθενείς μου. Και αυτό τους το τονίζω, ότι τώρα είμαστε στη χρυσή εποχή της θεραπείας διπολικής διαταραχής που κάποτε δεν την είχαμε αυτή τη χρυσή εποχή. 1-2, είστε εκεί? Εγώ τώρα θα βγω με μια... Λοιπόν, αυτός εδώ ο κύριος είναι ο Στέλιος Ανατολίτης. Είναι stand-up κωμικός που έχει διπολική διαταραχή. Είναι ο πρώτος που το παραδέχτηκε δημόσια, τουλάχιστον που το είδα εγώ, από τους διάσημους τέλος πάντων. Και είναι ο λόγος, αυτό το παιδί είναι ένας πανέξυπνος, μορφωμένος, καμία σχέση με μένα. Δηλαδή το παιδί έχει στο μυαλό του απίστευτες πληροφορίες και απίστευτες γλώσσες. Είναι ο λόγος που βγήκα και είπα δημόσια και εγώ ότι έχω διπολική διαταραχή. Λόγω αυτού του κυρίου εδώ πέρα, του Στέλιου Ανατολίτη. Θα πει και αυτός τώρα είναι ο τελευταίος από αυτούς τους καλεσμένους που μιλάνε για τη διπολική διαταραχή και θα πει και αυτός μερικά πράγματα για τη διπολική διαταραχή. Ας τον ακούσουμε και αυτόν και σιγά σιγά να τελειώνουμε. Κάμερα πίσω όμως, δεν θέλω να τρομάξετε. Εντάξει, είναι για την τζόντα που ακολουθεί με. Βγαίνω, εντάξει. Άιντε, πάμε. Άιντε. Γεια σας λοιπόν. Γεια σας. Γεια σας από εδώ. Γεια σας και από εδώ. Γεια σε όλοι. Τέλεια. Ωραία, φτάνει τώρα. Καλά είμαστε. Ωραία, φτάνει. Μην το παραχέσουμε κιόλας. Θα δώσουμε λάθος εντύπωση στον κόσμο. Λοιπόν, καλώς ήρθατε. Είστε καλά? Είστε, εντάξει, το έχετε. Ωραία. Σήμερα είναι μια ιδιαίτερη μέρα. Εντάξει. Θα σας πω γιατί έχει αυτές τις κάμερες εδώ. Λοιπόν, σε κάποια φάση χτυπάει το τηλέφωνό μου και είναι ο Σταύρος Θοδωράκη. Να πω σε αυτό το σημείο ότι εγώ δεν έχω μια σχέση με τον Σταύρο Θοδωράκη που μπορεί να με παίρνει τηλέφωνο και να τα λέμε. Εντάξει, ούτε έχω φτάσει σε αυτό το επίπεδο διασημότητας που μπορεί να με πάρει ο Σταύρος τηλέφωνο και να μου πει Στέλιο, τι κάνεις? Λοιπόν, συνεργαζόμαστε κάποια χρόνια στο pod με το Χημεία σου και μία μου και τα διάφορα άλλα που έχουμε κάνει και θα κάνουμε στο μέλλον και μου λέει θέλω να κάνω μια εκπομπή στους πρωταγωνιστές όπου θέλω να μιλήσω με άτομα που έχουν μια ψυχική ασθένεια και κάνουν σπουδαία πράγματα. Του λέω και εμένα τι με... Και μου λέει έλα δεν θέλω τέτοια, μου λέει έχεις εσύ, λέω εγώ τρελός είμαι κανονικά, εγώ για τα 5. Στο σπουδαία πράγματα δεν ξέρω τι θα κάνουμε και μου λέει καλά θα το βρούμε. Οπότε σήμερα είχαμε ένα γύρισμα και θέλουν και πλάνα από την παράσταση. Οπότε τώρα εσείς θα βγείτε στους πρωταγωνιστές, δεν έχετε κάνει τίποτα στη ζωή για να το αξίζετε αυτό. Εντάξει. Αλλά σήμερα είμαστε όλοι πρωταγωνιστές. Εντάξει, και εγώ κατά βάση επειδή είμαι τρελός βγαίνω. Οπότε, παιδιά, καταλάβατε. Σε ωραίες περιοχές βολτάρεις. Όπου έχει πράσινο το κυνηγάω. Πάω, πόνομαι. Βάζω μουσική στα αυτιά και πάω. Τι μουσική ακούς? Είμαι ένας λίγο περίεργος μεταλλάς. Λίγο περίεργος. Heavy metal. Ναι. Σκληρό ήχο. Κάπως αυτή η επιθετικότητα κάπως εμένα με ηρεμεί. Κάπως με φέρνει σε ένα κέντρο. Να μιλήσουμε για την αρρώστια. Για πες. Ήρθε εκεί στα 28 περίπου και εκεί ξεκίνησε μια διερεύνηση. Τι είναι αυτό. Με τι συμπτώματα δηλαδή? Ξύπνησα ένα πρωί και όπως ξύπνησα είπα τώρα γιατί ξύπνησα. Και αυτό κάπως λόγω χαρακτήρα, λόγω του ότι η διαδρεφή μου σπουδάζει ψυχολογία, δεν ξέρω τι, κάπου είπα αυτό δεν είναι δική μου σκέψη. Και πήγα στο Παπαγεωργίου στη Θεσσαλονίκη και κάνα μια πολύ μεγάλη κουβέντα εκεί με τον γιατρό. Ψυχίατρος, ναι. Και Ανατολίτη μου λέει πότε κοιμάστε. Και του λέω εγώ αθώος φυσικά ότι το μότο μου είναι ότι θα κοιμηθώ αρκετά όταν πεθάνω. Και μου κάνει πάρα πολύ σοβαρά. Δηλαδή άλλαξε όλο το ύφος και μου λέει επειδή αυτό φοβάμαι. Πότε κοιμάστε. Και είπα α, είναι σοβαρό αυτό, δεν είναι παιχνίδι. Και απάντησα πιο σοβαρά και του λέω εντάξει, ο βασικός λόγος που ήρθα είναι ότι δεν κοιμάμαι. Έχω 2 μήνες που κάνω 2 ώρα, 3 ώρα καθόλου και. Το είχα πάθει κι εγώ. Μετά άρχισαν πόνες, αρθρώσεις, ευερεθιστότητα προφανώς, πρίξιματα στα έντερα εντάξει, μαύρη κύκλη, κόπωση, πολύ σωματική κόπωση. Και μετά από ένα εξάμηνο περίπου, με αγωγές, με δοκιμές, με ταλαιπώρια στην ουσία, καταλήξαμε ότι μάλλον είναι αυτό. Μάλλον είναι διπολική διαταραχή τύπου 2 τότε. Έχω την εντύπωση ότι οι γιατροί που είναι του πεδίου δεν θέλουν να καταλαβαίνόμαστε. Γιατί λες πνευμονία, είναι κάτι με τα πνευμόνια. Οκ. Λες κύρωση ύπατος, κάτι έπαθε το ύπαρ μου. Εντάξει. Διπολική διαταραχή. Προσέξτε και αυτό είναι το επικαιροποιημένο όνομα. Που σημαίνει ότι βγάζει πιο πολύ νόημα από το προηγούμενο. Το προηγούμενο όνομα ήταν μανιοκατάθλιψη. Το οποίο όλοι νομίζανε, μαζί κι εγώ, ότι η μανιοκατάθλιψη είναι μια super duper κατάθλιψη. Το οποίο πώς κατά δουλεύει. Ο ασθενής δεν θέλει απλά να πεθάνει. Θέλει να πεθάνει. Πολύ. Δεν βγάζει νόημα, ωραία. Στο διπολική διαταραχή το χάσαμε τελείως. Έρχονται και με ρωτάνε: έχεις αυτό που μια κρυώνεις, μια ζεσταίνεσαι? Πρώτον, αυτό είναι θηροειδής κοιτάξου. Δεύτερον, ναι, στον ελεύθερο μου χρόνο είναι μια αναβίση μαλάκα. Είμαι πλέον 6 χρόνια χωρίς επεισόδιο. Χωρίς τίποτα. Σε όλα αυτά
Γυμναστική, πάτημα, κοινωνική ζωή. Δηλαδή, όποιες οδηγίες και παρενέσεις των γιατρών μιλούν για μια ευζοία, δηλαδή γυμναστική, άσκηση, καλή διατροφή κτλ., ισχύουν και στη διπολική. Όταν είπες επεισόδια, τι εννοείς? Η διπολική. Τίποτα από αυτά δεν κάνω εγώ και πρέπει να κάνω. Εκεί κινούνται σε ένα πάνω σύνορο και σε ένα κάτω σύνορο. Το κάτω σύνορο είναι το πιο γνωστό, είναι η θλίψη και η κατάθλιψη. Το πάνω? Το πάνω είναι που είναι το άγνωστο για τον περισσότερο κόσμο, που είναι η υπομανία και η μανία. Η υπομανία και η μανία μπορούν να είναι είτε εφορικές είτε δυσφορικές για τον άνθρωπο. Μπορεί να έχεις ένα υπομανιακό που κρατήσει μια εβδομάδα και θα έχεις μειωμένη ανάγκη για ύπνο, πάρα πολύ έμπνευση, πολύ καλή διάθεση, ξεφάντωμα, πάρτι, οτιδήποτε. Επιθυμία να δεις τους φίλους σου, τα εφορικά. Αυτό είχα κι εγώ. Τώρα, στη δυσφορική, εντάξει, όλα αυτά έρχονται με έναν πυρήνα άγχους, υπερκινητικότητας, ευερεθιστότητας, κακής διάθεσης, και η διπολική είναι καταραμένοι να κινούνται μεταξύ αυτών των άκρων μονίμου. Πηγαίνουν από το πάνω στο κάτω, μετά το πάνω ακολουθεί πάντα κάτω και πάμε έτσι μέχρι τέλος. Το χιούμορ? Το χιούμορ είναι... Είναι το επάγγελμα? Καλά, είναι σίγουρα μέσα στο επάγγελμα. Δεν ήμουν ποτέ ο αστείος της παρέας. Συνήθως ήμουν ο σκοτεινός της παρέας. Η δική ζωή μου ήταν πιο σκοτεινή σε σχέση με τον υπόλοιπο παιδιών. Εντάξει, το χιούμορ, για μένα το γέλιο έχει αυτό το που έλεγε ο Στανισλάβσκι, το έλεγε. Είναι 3 εκπνοές, το χαχαχα, που προκαλούν θόρυβο, που καγχάζεις στην ουσία απέναντι στο θάνατο. Αυτό είναι έχει αυτό το γέλιο για μένα. Έχει θέλει πολύ θάρρος και πολύ γενναιότητα να βρεις το αστείο σε μια σκοτεινή στιγμή. Ξεκινάς από εκεί στα 15, είναι όλοι φίλοι και σου να τα κατοστήσεις και παιδιά, να φτάσουμε τα 100. Και λες εσύ, ναι, 98. Και μετά φτάνεις στα 20 που έχεις κανένα 2 επεισόδια και λες τώρα εντάξει και 80. Κάμε είσαι κοτσονάτος. Καλά είναι, για ποιο λόγο, κανένα πρόβλημα. Και όσο πας κατεβαίνεις και φτάνεις σε κάποια φάση, φτάνεις στα 27 που έχεις 3, 4, 5 επεισόδια και λες να σου πω μαλάκα 65 ακριβώς πάνω στη σύνταξη. Κράω όσο δουλεύω, δεν ενοχλώ για κανέναν. Έκανα τη δουλειά μου, έφυγα μια χαρά. Πρόσφερα στην κοινωνία, τέλεια. Η αρρώστια σε βοηθάει στη σκηνή ή η σκηνή σε βοηθάει στην αρρώστια? Φοβερή ερώτηση, δεν έχω ιδέα. Εγώ με τη διαταραχή μου είμαστε ένα. Έχει διαμορφώσει το χαρακτήρα μου και εγώ χρησιμοποιώντας την όσο μπορούσα, δηλαδή όταν είχα υπομανίες, είχα έμπνευση, έγραφα. Σε κάποια φάση έγραψα ένα βιβλίο. Δηλαδή, όσο την εκμεταλλεύτηκα εγώ, με εκμεταλλεύτηκε και αυτή να κάνει ό,τι θέλει, δεν ξέρω τι θέλει να κάνει. Μάλλον να με σκοτώσει, όπως κάνει στους περισσότερους. Κατάλαβα ότι πρέπει να το σεβαστώ και από εκεί και πέρα, ενώ πολλοί λένε δεν θα κάνω αυτή τη θεραπεία γιατί άμα φύγει δεν ξέρω ποιος είμαι, εγώ αντίθετα βρήκα ακόμα περισσότερο ποιος είμαι. Γιατί είχα λιγότερη κόπωση, είχα παραπάνω αντοχές, μπορούσα κάπως όλο αυτό που η διαταραχή το έκανε μια μουτζούρα στο τετράδιο, έγινε σχήμα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο στην Ελλάδα να μιλήσεις για αυτά τα πράγματα. Ωραία, υπάρχει το λεγόμενο στίγμα, το ψυχιατρικό στίγμα, το οποίο μου κάνει πάρα πολύ εντύπωση γιατί στην Ελλάδα δεν είμαστε ιδιαίτερα καλά. Είμαστε ένας ακραία ταλαιπωρημένος λαός, okay? Σκεφτείτε λίγο από τότε που μπήκε το 1900, έχουμε μπει πρώτο παγκόσμιο, μεσοπόλεμος, δεύτερος παγκόσμιος, μετά τι κάναμε, με εμφύλιο. Μετά τον εμφύλιο, δικτατορία, πάρτο. Και μετά, εντάξει, Πασόκ, πιο ελαφρύ, αλλά ξέρετε. Και μέσα σε όλη αυτή την ιστορία δεν έχουμε μάθει καθόλου για να μιλάμε για αυτό που μας συμβαίνει. Είναι απαράδεκτο να μιλάς για τα προβλήματά σου. Και μου κάνει εντύπωση γιατί είμαστε ο πιο καταθλιπτικός λαός που υπάρχει. Θα έπρεπε να μιλάμε για αυτό. Ακόμα και εγώ είχα θέμα να μιλήσω στον κολλητό μου, έναν άνθρωπο 30 χρόνια, να πάω να του πω ρε μαλάκα, έχω αυτό το θέμα. Να γυρίσει και να με δει μες στα μάτια και να μου πει καταλαβαίνω. Αρχίδι. Εντάσεις κατά καιρούς στις παραστάσεις σου, πράγματα που αφορούν τη ψυχοθεραπεία, τη διπολική διαταραχή, έτσι δεν είναι? Ο κόσμος πώς αντιδρά? Έχουμε ακόμα τέλος πάντων ένα φοβικό σύνδρομο απέναντι σε αυτές τις συζητήσεις? Ναι. Έχουμε στίγμα, ναι. Έχουμε στίγμα καραμπινάτο στην Ελλάδα. Εδώ ξέρουμε ότι από ανθρώπους σε επαρχίες, ας πούμε, δεν πάνε στο φαρμακείο να πάρουν ψυχοφάρμακα, πάνε σε μεγάλες πόλεις να τα πάρουν για να μην φαίνεται, μην μπει ο φαρμακοποιός. Τώρα τι συζητάμε. Εγώ τα εντάσσω στις παραστάσεις γιατί κατά βάση γράφεις αυτό που είσαι. Μπορεί να γράψει κάτι που δεν είσαι και μου φαίνονται αστεία κάποια πράγματα. Δηλαδή, μπορεί να ήταν τραγικό όλο αυτό, αλλά έχω γελάσει και πάρα πολύ. Έχεις πολλούς φίλους που έχουν διπολική διαταραχή? Ξέρω αρκετό κόσμο, ναι. Είναι όλοι άνθρωποι με μεγάλα προβλήματα? Γιατί αυτό πιστεύει ο περισσότερος κόσμος. Ναι. Καταθλιπτικά φαινόμενα, ναι, επειδή είσαι άνεργος, ναι, ή επειδή σε χώρισε η γυναίκα, ή επειδή σε έδερνε ο πατέρας σου. Τεράστια προβλήματα. Ναι, που προφανώς υπάρχουν στην κοινωνία, αλλά εσύ βλέπεις μια συσχέτιση? Η επιστήμη αυτό που βλέπει είναι ότι η κατάθλιψη συγκεκριμένα, άσχετα με τη διπολική, συγκεκριμένα η κατάθλιψη δεν γνωρίζει κανένα ταξικό, οικονομικό, κοινωνικό, πολιτισμικό σύνορο. Εμφανίζεται, θα την πάθεις, δεν έχει σημασία. Αλλά είναι, εντάξει, τώρα σίγουρα ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μια ζωή διαλυμένη είναι πιο επίρρεπη. Αν έχει και το υπόστρωμα, είναι πιο επίρρεπη. Έχεις μπει ποτέ στον πειρασμό ότι αφού είμαι καλά,
Γιατί συνεχίζω τα φάρμακα τώρα? Ναι. Όταν είδα πόσο πιο καθαρό είναι το μυαλό με τα φάρμακα, είπα θα τα παντρευτώ εγώ αυτά, γιατί βλέπω κατευθείαν ότι είμαι καλά. Άσχετα με το τι μου προκαλούν. Πάντως παρατηρείται στους διπολικούς πάρα πολύ το τώρα είμαι καλά, δεν τα χρειάζομαι άλλο, τα κόβω. Το οποίο είναι καταστροφικό, γιατί είσαι καλά επειδή υπάρχει αυτό στη ζωή σου. Προκαλεί πράγματα, δεν τα αγνοώ. Κάπως πρέπει όλοι να σφίξουμε λίγο τα δόντια και ελπίζουμε στην έρευνα να βρει λιγότερο δύσκολα φάρμακα. Φάρμακα με λιγότερες παρενέργειες. Ναι, ναι. Έρχεται ένας 25χρονος, έρχεται μια 25χρονη. Εσείς από την εμπειρία σας μπορείτε να ξέρετε μετά από τις πρώτες εβδομάδες παρακολούθησης ποιος θα πάει καλά, ή είναι ένα κρυφό χαρτί που έχουν μόνο τα παιδιά? Τι καλή ερώτηση. Δεν μπορούμε να προβλέψουμε αυτή τη στιγμή ποιος θα πάει καλύτερα και ποιος όχι. Η απάντηση θα δοθεί σίγουρα σε λίγο και θα δοθεί μέσα από μηχανισμούς μηχανικής μάθησης. Ήδη στην πανεπιστημιακή μας κλινική φτιάχνουμε τέτοιου τύπου μοντέλα. Μπορεί κάποιος στα 40 του, στα 50 του να εκδηλώσει σχιζοφρένεια ή διπολική διαταραχή? Σπάνια. Είναι, όπως είπαμε, αρρώστια στο νέο. Περιέργως όμως στις γυναίκες υπάρχει μια δεύτερη, αν θέλετε, υψηλή πιθανότητα νόσησης μετά τα 40. Υπάρχει ένα δεύτερο πικ λοιπόν σε αυτή τη ηλικία. Αλλά κατά γενική ομολογία είναι σπάνια. Εάν τον κρατήσω στο σπίτι μου με αγάπη και με φροντίδα, Το μεγάλο σύνθημά μας είναι αποφυγή του νοσοκομείου. Μπορείς να αποφύγεις την εισαγωγή στο νοσοκομείο. Αυτό επιδιώκω. Ναι, αλλά μπορώ να τον θεραπεύσω χωρίς φάρμακα? Όλοι συμφωνούμε ότι είναι πολύ δύσκολο γενικά το θέμα. Η αγάπη δεν σώζει μόνη. Η αγάπη από μόνη της σώζει. Ξέρουμε ότι δεν πρόκειται για μια διαφορετικότητα του χαρακτήρα. Πρόκειται για μια πολύ σοβαρή μορφή αρρώστιας που θέλει τη σωστή αντιμετώπιση. Αν έχουμε μια αλλαγή στον τρόπο όμως που αντιμετωπίζουμε πια τις πιο σοβαρές ψυχικές αρρώστιες, είναι η συνειδητοποίηση ότι δεν φτάνει μόνο η φαρμακευτική αγωγή. Ότι είναι απαραίτητες όλες εκείνες οι υποστήριξη στην οικογένεια. Και υποστήριξη και φροντίδα και φάρμακα. Και της κοινωνίας. Δυστυχώς ο ψυχικά ασθενής είναι ακόμα απόβλητος. Είναι στο περιθώριο της κοινωνίας. Το στίγμα της ψυχικής αρρώστιας είναι το πιο βαρύ στίγμα. Καμία οικογένεια δεν διαφημίζει ή θα βγει στην τηλεόραση να πει εύκολα το παιδί μου έχει σχιζοφρένεια. Και προφανώς επισύρει και ένα μεγάλο αυτοστίγμα. Συνειδητοποίηση ότι έχω μια αρρώστια που έχει αυτή την ταμπέλα φοβερή, αισθάνομαι ότι είμαι ανάξιο. Απέχουμε πολύ από να υποστηρίξουμε όπως θα θέλαμε τους πιο ευάλωτους, θα έλεγα εγώ, από τους ασθενείς. Απέχουμε πολύ. Αυτό ήταν, παιδιά. Ελπίζω να μοιράστηκα όσα ήθελα να μοιραστώ, να μην ξέχασα τίποτα σημαντικό. Κάτι θα ξέχασα σίγουρα. Ελπίζω να βοηθήσει αυτό το βίντεο πολλούς ανθρώπους, και όπως βοήθησε και αυτή η συγκεκριμένη εκπομπή πολλούς, όπως βοήθησε και το διπολικό εγώ που έκανα εγώ. Ελπίζω και αυτό το βιντεάκι να βοηθήσει πάρα πολύ κάποιους ανθρώπους. Ελπίζω να μην φάω copyright και δεν έχει views και το δούνε μόνο οι φίλοι μου και η μάνα μου, και να το δούνε πολύ. Αλλά λογικά θα φάω, γιατί όλο ένα copyright είναι που είδαμε. Αλλά τέλος πάντων, αυτά ήταν για σήμερα. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να είστε όλοι υγιείς και χαρούμενοι. Γεια σας.